Λοιπόν, καλησπερίζω όλες και όλους στην σημερινή μας συνάντηση του τέταρτου κύκλου Εθνογραφή με τίτλο «Επανεξετάζοντας σύνορα και όρια, ανθρωπολογικές, οπτικές και δημόσιες παρεμβάσεις». Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε εδώ τη συνάδελφο Σύση Ασπασία Θεοδοσίου από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, ανθρωπολόγο, συνάδελφο, αναπληρώτρια καθηγήτρια στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, η οποία θα μας μιλήσει για μία έρευνά της συγκριτικά, διασχίζοντας σύνορα ως μουσικός, καλλιτεχνική εργασία, διασυνοριακή κινητικότητα και συνοριακά καθεστώτα. Το θέμα έχει πολύ ενδιαφέρον γιατί προσπαθεί η Σύση να μας συνδέσει με δύο εθνογραφικά πεδία. Το ένα πεδίο είναι αυτό που για χρόνια το υπηρετεί στα ελληνοαλβανικά σύνορα και εστιάζει σε μουσικούς που τα διαβαίνουν, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Και το άλλο έχει να κάνει με την εμπειρία της εθνογραφικής της έρευνας, πολύ ενδιαφέρουσας εθνογραφικής της έρευνας στο Ισραήλ, όπου παρακολουθεί τις μουσικές σκηνές Ελλήνων καλλιτεχνών που διασχίζουν τα σύνορα από Ελλάδα προς Ισραήλ και αναζητά βέβαια τις σημασίες και τις επιτελέσεις αυτές εκεί. Και σήμερα θα νομίζω ότι η ΣΥΣ θα επιχειρήσει συγκριτικά μία αποτίμηση των δύο. Δεν θα πω περισσότερα, περιμένω πραγματικά με πολύ ενδιαφέρον να την ακούσουμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που αποδέχτηκες την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε. Με ακούτε? Ωραία. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ για την πρόσκληση αυτή. Είναι μια τεράστια πρόκληση για μένα, γιατί είναι η πρώτη φορά που προσπαθώ να συγκρίνω ουσιαστικά τα δύο πεδία μου. Και η δεύτερη μεγάλη πρόκληση είναι το γεγονός ότι θεωρώ τα σεμινάρια του Εθνογραφήν ως ένα πάρα πολύ σημαντικό και ανθεκτικό στον κόσμο θεσμό, στο χρόνο θεσμό, ειδικά για μας που βρισκόμαστε στην ακαδημαϊκή περιφέρεια. Οπότε θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι μπορώ να καταθέσω την προσπάθειά μου, την ερευνητική μου προσπάθεια εδώ και να ακούσω φυσικά τα σχόλιά σας. Η θεματική στην οποία καλούμε να συνεισφέρω αυτή τη στιγμή στη παρούσα συνθήκη είναι ουσιαστικά σύνορα και όρια, ανθρωπολογικές οπτικές, δημόσιες παρεμβάσεις και, όπως είπε η Φωτεινή, ουσιαστικά προσπαθώ να φέρω μαζί δύο διαφορετικά εθνογραφικά πεδία. Ένα παλιότερο που έχει να κάνει με τα ελληνοαλβανικά σύνορα και την περιοχή του Πογονίου και κυρίως την δουλειά μου εκεί με τους γύφτους μουσικούς, αλλά και όχι μόνο. Και το δεύτερο είναι μια δουλειά που έχει ξεκινήσει την τελευταία πενταετία, που έχει να κάνει με τις πολιτικές και πρακτικές σε σχέση με την ελληνική λαϊκή μουσική στο Ισραήλ, που εδώ όμως θα αντλήσω μόνο σε σχέση με το κομμάτι των μετακινούμενων, έτσι, των προσωρινά μεταναστευόμενων τραγουδιστών, τραγουδιστριών εκεί, προκειμένου να μιλήσω μέσα από αυτά τα δύο παραδείγματα για το τι σημαίνει καλλιτεχνική εργασία σε αυτό που ονομάζουμε διασυνοριακή συνθήκη, δηλαδή πώς ουσιαστικά δουλεύεις ως καλλιτέχνης, περνώντας σύνορα. Εστιάζοντας λοιπόν στις πρακτικές, να κάνω και λίγο share την οθόνη μου, έτσι για να έχουμε και ένα μικρό οπτικό αποτύπωμα. Εστιάζοντας λοιπόν στις πρακτικές και την εμπειρία των μετακινούμενων μουσικών, θα προσπαθήσω να σκιαγραφίσω τα χαρακτηριστικά και τις ιδιαιτερότητες αυτές της μορφής καλλιτεχνικής εργασίας, φέρνοντας στο προσκήνιο το πλαίσιο της συνοριακής συνθήκης, καθώς και των τρόπων και των συνοριακών καθεστώτων, καθώς και των τρόπων που αυτά εγγράφονται στις εργασιακές επιλογές, στρατηγικές και πρακτικές των μουσικών, φέρνοντας ταυτόχρονα, ή προσπαθώντας τουλάχιστον να θίξω σε αυτή την πρώτη παρουσίαση, γενικότερα ζητήματα, όπως δύο είναι αυτά τα γενικότερα ζητήματα. Το πρώτο είναι ποια η σημασία και οι μορφές διασυνοριακής κινητικότητας και ο τρόπος που οι μορφές αυτές υιοθετούνται από διαφορετικές κατηγορίες καλλιτεχνών και σε διαφορετικά συγκείμενα, και τον τρόπο που η παράμετρος αυτή επιδρά στη συνολική κατανόηση του φαινομένου της καλλιτεχνικής εργασίας αλλά και της καλλιτεχνικής τους αξίας. Εδώ είναι σημαντικό να σημειώσω ότι παρότι και στις δύο περιπτώσεις μιλάμε για διασυνοριακή κινητικότητα, μιλάμε για σύνορα διαφορετικών ειδών. Έτσι. Στην περίπτωση λοιπόν του Ισραήλ έχουμε διέλευση συνόρων που προϋποθέτει διαδικασίες έκδοσης βίζας και αυστηρούς ελέγχους. Στα ελληνοαλβανικά σύνορα, παρά την προηγούμενη τέλος πάντων έντονη στρατικοποίηση και επιτήρησή του στο παρελθόν,
Και παρά το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή οι δύο περιοχές διαχωρίζονται πολιτικά και οικονομικά από διαφορετικά συνοριακά καθεστώτα, έθνη, κράτη, σύνορα, EU, ζώνη Σέγγεν κλπ. Οι περιοχές αυτές διασυνδέονται γεωγραφικά, πολιτισμικά και ιστορικά, κάτι που δεν ισχύει βέβαια στην περίπτωση την πρώτη. Άρα λοιπόν στη δεύτερη περίπτωση, στην περίπτωση των ελληνοαλβανικών συνόρων, μιλάμε για διασυνοριακές κινητικότητες που αποτελούν πια κατά κάποιο τρόπο μια διαβίου διαδικασία, έτσι για να χρησιμοποιήσω τους όρους του Καστέλς, ενώ στην πρώτη περίπτωση, στην περίπτωση του Ισραήλ, μιλάμε ουσιαστικά για μεμονωμένα γεγονότα. Αυτό να το έχουμε καλά υπόψη μας, γιατί προφανώς δεν μπορεί να γίνει μια απόλυτη σύγκριση επί των ιδιαιτεροτήτων της κάθε περίπτωσης. Το δεύτερο θέμα που θα ήθελα να θίξω πάλι ακροθυγώς είναι το γενικότερο ζήτημα του βάρους της συμβολικής αναπαράστασης, εθνικής αναπαράστασης, θα δούμε, που καλούνται οι μουσικοί να σηκώσουν σε ένα πλαίσιο μιας κουλτούρας διασκέδασης, που και στις δύο περιπτώσεις υπάρχει μια ιστορικότητα συγκεκριμένης συγκινησιακής κληρονομιάς, που είναι και πολιτική και προσωπική, και αυτό συμβαίνει και στα ελληνοαλβανικά σύνορα και στο Ισραήλ. Το εθνογραφικό υλικό που παρουσιάζω καλύπτει χρονικά μια πάρα πολύ μεγάλη περίοδο για τα ελληνοαλβανικά σύνορα, από το 1990 ως τις μέρες μας, και αποτυπώνει παρατηρήσεις, καταγραφές κλπ. Από το πεδίο, και ταυτόχρονα με προσωπικές εμπειρίες και βιώματα, γιατί κατάγομαι από τη συγκεκριμένη περιοχή και συνεχίζω φυσικά να την επισκέπτομαι πάρα πολύ συχνά. Η προσωρινή μετανάστευση καλλιτεχνών από την Ελλάδα στο Ισραήλ αποτελεί ένα πρόσφατο, όπως είπα, ερευνητικό πεδίο και σχετίζεται επίσης και με ένα άλλο πρόσφατο ερευνητικό πεδίο στα πλαίσια ενός προγράμματος ΕΛΙΒΕΚ που έχουμε, που είναι για την μουσική εργασία στη σύγχρονη ελληνική συνθήκη. Να πω και να απολογηθώ από την αρχή ότι είναι η πρώτη φορά που προσπαθώ να φέρω όψεις της προηγούμενης δουλειάς μου τόσο άμεσα και δίπλα της μία στην άλλη. Οπότε θα απολογηθώ για τα κενά, τις αδυναμίες, τις σκόρπιες σκέψεις, άρα πιο πολύ καταθέτω ένα πρώτο σχεδίασμα και όχι ένα επεξεργασμένο κείμενο, και πραγματικά οι παρατηρήσεις και τα σχόλιά σας θα μου είναι ιδιαίτερα πολύτιμα. Τώρα, ουσιαστικά μέσα από αυτή την προσπάθειά μου, προσπαθώ ουσιαστικά να συνεισφέρω σε αυτό που γενικότερα ονομάζουμε διεπιστημονικό πεδίο των σπουδών των συνόρων, γιατί ουσιαστικά προσπαθώ να προσεγγίσω διεργασίες που καταγράφονται σε συνοριακές περιοχές εθνικών κρατών και τις επιπτώσεις που έχουν αυτές στους πληθυσμούς, αλλά και στους ίδιους τα ίδια τα μουσικά υποκείμενα, τους μουσικούς, αλλά και μακριά τους, στο βαθμό που συνεχίζουν τα σύνορα, ακόμα και όταν τα περνάμε, να έχουν επιπτώσεις στις ζωές μας. Ταυτόχρονα η σημερινή παρουσίαση λοιπόν αγγίζει και μια σειρά άλλα θέματα και άλλα πεδία, όπως είναι αυτό της καλλιτεχνικής εργασίας, της επιτελεστικής κουλτούρας, της διεθνικής διασυνοριακής εργασιακής μετανάστευσης και κινητικότητας. Θα ξεκινήσω λέγοντας λίγα πράγματα για το φαινόμενο της μουσικής εργασίας και τη σημασία της διεθνικής κινητικότητας σε αυτό. Το να πούμε ότι οι καλλιτέχνες στο πέρασμα της ιστορίας, κάθε είδους φυσικά καλλιτέχνης, μουσικός, ζωγράφος, συγγραφέας, αρχιτέκτονας κλπ., παρουσιάζονται πολύ συχνά ως ταξιδιώτες και περιηγητές, δηλαδή υποκείμενα που μετακινούνται, διασχίζουν σύνορα βασιλείων, αυτοκρατοριών αλλά και μοντέρνων εθνικών κρατών, προκειμένου να βρουν δουλειά, να βρουν σπόνσορες, να βρουν έμπνευση, να διδάξουν και να διδαχθούν, είναι προφανώς κοινός τόπος. Οι σύγχρονοι καλλιτέχνες μετακινούνται και ταξιδεύουν προφανώς οδηγούμενοι από ανάλογα κίνητρα και με ανάλογους στόχους, μόνο που στο μεταξύ έχουν υπησέλθει δύο πολύ σημαντικές αλλαγές. Απ' τη μια είναι η ίδρυση των εθνών κρατών και το χάραμα των συνόρων, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Και φυσικά το άλλο είναι οι σύγχρονες πρακτικές και μορφές διασυνοριακής και διεθνικής κινητικότητας, που είναι πιο έντονες, ευέλικτες, πολυεπίπεδες και χαρακτηρίζονται από πολύ μεγαλύτερη ποικιλία. Τώρα, στη σχετική βιβλιογραφία, οι συνθήκες και τα καθεστώτα εργασίας στον καλλιτεχνικό χώρο συζητιούνται πολύ έντονα μόλις τα τελευταία 15 με 20 χρόνια, και αυτή η συζήτηση έχει πριμοδοτηθεί ουσιαστικά από την ανάδυση στο δημόσιο λόγο της συζήτησης για τις πολιτιστικές και δημιουργικές βιομηχανίες ως μηχανές οικονομικής ανάπτυξης. Αλλά και σχετίζεται πολύ στενά με το ενδιαφέρον όλο και περισσότερων νέων ανθρώπων για τα καλλιτεχνικά και δημιουργικά επαγγέλματα. Στο πλαίσιο εξάλλου της νεοφιλελεύθερης συνθήκης, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε στο μυαλό μας ότι η καλλιτεχνική εργασία κατά κάποιο τρόπο φαίνεται να έχει λειτουργήσει ως πρότυπο για μια σειρά από πολύ εμβληματικούς μετασχηματισμούς στο εργασιακό πεδίο, που μέχρι τώρα χαρακτηρίζαν αποκλειστικά και μόνο αυτούς τους χώρους και τώρα έχουν επεκταθεί πολύ περισσότερο, όπως είναι η αυτοαπασχόληση, το ελεύθερο επάγγελμα, η διαλείπουσα εργασία, η έτεροαπασχόληση, η κανονικοποιημένη ευελιξία και φυσικά η επισφάλεια. Με την πλειονότητα των υπαρχουσών μελετών να αφορά κυρίως κλάδους όπως η τηλεόραση, ο κινηματογράφος, τα νέα μέσα και η μόδα, και πολύ λιγότερο η μουσική, δεν θα αναφερθώ για τους λόγους που γίνεται αυτό, η αναγνώριση της κινητικότητας ως κομβικού στοιχείου του εργασιακού βίου και της οργάνωσης της οργάνωσης της καλλιτεχνικής εργασίας σιγά σιγά κάνει την εμφάνισή της. Για παράδειγμα,
Οι Μακλίνι και Σμιθ σημειώνουν ότι η κινητικότητα μερούς διέλευσης συνόρων αποτελεί αδιάσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας και η Χέρντερ υποστηρίζει ότι λόγω των ειδικότερων χαρακτηριστικών της καλλιτεχνικής αγοράς εργασίας η ζωή πολλών καλλιτεχνών αναπτύσσεται γύρω από έναν κύκλο μετακίνησης, προσωρινής εγκατάστασης και πάλι μετακίνησης. Συνθήκη που καθιστά δύσκολη την ένταξη του παραδείγματος της κινητικότητας των καλλιτεχνών στα υπάρχοντα παραδείγματα μελέτης της μετανάστευσης και για πολλούς μας οδηγεί στο να εντάξουμε το φαινόμενο αυτό, θα βάλουμε πολλά ερωτηματικά εδώ, στο πλαίσιο της τροφής της κινητικότητας. Ωστόσο, η παγκόσμια ιεραρχία της κινητικότητας, για την οποία μιλάω ο Ζίγμουντ Μπάουμαν μεταξύ άλλων, και το προνόμιο της κινητικότητας της ανώτερης και μεσαίας τάξης, χρήζει φυσικά κριτικού αναπροσδιορισμού, μιας και η κινητικότητα αφορά μια σειρά από πολιτικο-οικονομικές διαδικασίες που επιβάλλονται συχνά στους ανθρώπους και με βάση τις οποίες αυτοί αναγκάζονται να μετακινηθούν ή επιλέγουν να μετακινηθούν. Και ενώ αυτή η διεθνική κινητικότητα των καλλιτεχνών προφανώς μοιράζεται χαρακτηριστικά και με πολλές άλλες επαγγελματικές ομάδες, στα πλαίσια, για παράδειγμα, του δημόσιου λόγου επίσημου λόγου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η κινητικότητα των καλλιτεχνών αναγνωρίζεται ως ειδική μορφή κινητικότητας που υποστηρίζεται από τη δημιουργία καλλιτεχνικών δικτύων και ταυτόχρονα εκπολούνται μελέτες που εστιάζουν στην διασυνοριακή διάσταση των καλλιτεχνικών κλάδων, όπως του ζωντανού θεάματος, και με ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη μετακίνησή τους, όπως η ασφάλιση, τα εργασιακά καθεστώτα κλπ. Επιστρέφοντας στην ελληνική συνθήκη, ο τομέας των ζωντανών θεμάτων παρουσιάζει και εδώ πάρα πολύ υψηλό βαθμό διεθνικής κινητικότητας, όπως τα συναυλιακά τουρ και οι παραστάσεις στο εξωτερικό. Σε μια έρευνα που έγινε το 2020 από ένα φορέα, το Απτάλικο, πάνω από το 50% των συμμετεχόντων δήλωσαν ότι ταξιδεύουν ανατακτά χρονικά διαστήματα στο εξωτερικό για εμφανίσεις ή ακολουθούν ένα καθεστώς προσωρινής μετακίνησης μετανάστευσης σε χώρες εκτός Ελλάδας, συνήθως σε χώρες που έχουν σημαντική ελληνική διασπόρα, αλλά και στο Ισραήλ, για λόγους που θα εξηγήσουμε στη συνέχεια. Πέρα από την ανάδειξη της διεθνικής κινητικότητας σε μια γενική συνθήκη για τη σύγχρονη καλλιτεχνική εργασία και πέρα από το γενικότερο ερώτημα αν αυτή η κινητικότητα θα πρέπει να θεωρηθεί μετανάστευση ή όχι, είναι σημαντικό να προβαίνουμε σε περαιτέρω διαφοροποίησεις και σε εθνογραφικές αποτυπώσεις αυτών των μορφών κινητικότητας, καθώς από τη μια οι καλλιτέχνες μπορεί να εμπλέκονται ταυτόχρονα σε διαφορετικά είδη επαγγελματικής κινητικότητας. Για παράδειγμα, στις συνοριακές περιοχές, αυτό που για μας απ' έξω είναι κατανοητό ως μια διασυνοριακή, δηλαδή περνώ από το ένα εθνικό σύνορο στο άλλο, για τους κατοίκους της περιοχής δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια τοπική μετακίνηση. Πάμε λοιπόν να δούμε μουσικές επιτελέσεις και πρακτικές στη συνοριακή συνθήκη. Αν λοιπόν μορφές κινητικότητας, κάποιες μορφές κινητικότητας, πολλές μορφές κινητικότητας στην πραγματικότητα μας φέρνουν αντιμέτωπους με τα σύνορα, τι συμβαίνει όταν οι καλλιτέχνες και οι μουσικοί περνούν σύνορα? Αν τα σύνορα έχουν στόχο να δημιουργούν και να αντανακλούν διαίρεση, να διαχειρίζονται και να αποτρέπουν μετακινήσεις, να επιτρέπουν μορφές κινητικότητας και να εγκαθιδρύουν διάφορες φιλετικές, οικονομικές και πολιτικές ιεραρχίες, ποια τα αποτυπώματα αυτών, έτσι, των σειρών, στα ίδια τα μουσικά υποκείμενα? Αν τα σύνορα σχεδιάζονται, επιτελούνται, θεσπίζονται, επιβάλλονται, παραβιάζονται κλπ. Ποια η σημασία τους για τους μετακινούμενους καλλιτέχνες και το έργο τους? Να σημειώσουμε εδώ ότι η επιτελεστική κουλτούρα έχει αποτελέσει στο παρελθόν τουλάχιστον ένα πάρα πολύ σημαντικό αντικείμενο μελέτη στην προσπάθεια κατανόησης των συνόρων και δι των συνόρων ΗΠΑ Μεξικού. Ένα σύνορο που όλοι ξέρουμε ότι έχει αποκτήσει ένα εμβληματικό χαρακτήρα στο πεδίο των σπουδών των συνόρων. Παρά την αρχική αυτή όθηση, η υπάρχουσα πλέον διεθνής βιβλιογραφία για την εθνογραφική μελέτη μουσικών επιτελέσεων στα εθνικά σύνορα είναι σχετικά περιορισμένη και επικεντρώνεται σχεδόν αποκλειστικά σε ζητήματα όπως η πολιτικοποίηση των μουσικών πρακτικών, η συγκρότηση των ταυτοτήτων, συνέχειες και ασυνέχειες ανάμεσα στους τοπικούς λόγους και τις επίσημες εθνικές πολιτικές, καθώς και σε αυτό που ονομάζουμε κινητικότητα της μουσικής πληροφορίας. Πολύ μεγάλη έμφαση δίνεται σε διασυνοριακές ροές πολιτισμικών προϊόντων και μουσικής πληροφορίας, τραγουδιών, χορών κλπ. Και πολλές φορές τονίζεται ότι λόγω της τεχνολογικής εξέλιξης, πολλές από αυτές τις ροές αποκτούν υπερτοπικό χαρακτήρα. Στη μελέτη, στην περίπτωση της Ελλάδας, οι ανθρωπολογικές μελέτες που εστιάζουν στο σύνορο και στα κοινωνικά υποκείμενα που ζουν γύρω από αυτό είναι λίγες. Τις γνωρίζουμε όλοι. Χαρακτηριστική είναι η περίπτωση, για παράδειγμα, της δουλειάς του Γιάννη του Μάνου, της Ρόμπου, της Μαρίκα στη Ρόμπου και μέρη και η δική μου και της Σάρας Γκριν. Οι συνοριακές ζώνες και πολλές άλλες φυσικά. Οι συνοριακές ζώνες και οι κάτοικοι τους περιγράφονται, και της Φωτεινής προφανώς. Οι συνοριακές ζώνες και οι κάτοικοι τους περιγράφονται ως ένα σύνολο από ομοιότητες και διαφορές που έχουν στην ουσία αλληλοδιαμορφωθεί μέσα από πολιτικές πραγματικότητες γεμάτες εντάσεις, βία, πολέμους, πολιτικές καταστολής κλπ. Και η παραγωγή της ομοιότητας εντός του έθνους και δίπλα στα σύνορα συγκροτείται πάντα σε αντιδιαστολή με μια εταιρότητα.
Φυσικά όλοι γνωρίζουμε ότι παρά τη φαντασιακή αντίληψη του έθνους κράτους ως ένα μόνο πολιτισμικό οργανισμό, τελικά τα σύνορα δεν είναι στεγανά. Οι εθνογραφικές μελέτες στις οποίες διερευνώνται οι μουσικές πρακτικές των πληθυσμών στα ελληνικά σύνορα είναι ελάχιστες. Σε όλες τις περιπτώσεις, οι μουσικές επιτελέσεις αφορούν την παραδοσιακή μουσική ή το χορό. Και πολύ συχνά, όταν αυτές ερμηνεύονται μέσα από την κυρίαρχη ιδεολογία, βιώνονται ως πλαίσια εντάσεων και καταπίεσης από τους ανθρώπους που κατοικούν τα σύνορα. Στην ίδια στιγμή, αλλόφωνες ή πολυγλωσσικές πολιτισμικές εκφράνσεις προσλαμβάνονται ως πράξεις διαμαρτυρίας στο κυρίαρχο αφήγημα. Και φυσικά, οι ίδιοι οι άνθρωποι των συνόρων πολλές φορές βιώνουν οικειότητες και ομοιότητες που δεν περιλαμβάνονται στα πλαίσια του επίσημου λόγου. Δημιουργούνται πολλαπλές μορφές τοπικότητας με ποικίλες νοηματοδοτήσεις και διεθνικές συνοριακές ταυτότητες που πολλές φορές θεωρούνται ως απειλή για το κράτος. Αυτό που είναι εντυπωσιακό και αφορά όχι μόνο την ελληνική βιβλιογραφία, αλλά και την διεθνή, είναι ότι παρότι σύνορα περνάνε όχι μόνο οι πολιτισμικές ροές, αλλά και οι ίδιοι οι μουσικοί, η μελέτη των μουσικών επιτελέσεων στη συνθήκη της Μεθορίου θεωρείται πολύ σημαντική για την παραγωγή ποικίλων κατηγοριών ατομικών και συλλογικών υποκειμένων, τοπικοτήτων, διεθνικών δικτύων κλπ. Αλλά δεν υπάρχει παρά ελάχιστη έως μηδαμινή αναφορά στους ίδιους τους μουσικούς, ως εμπρόβετα υποκείμενα που αναπτύσσουν οι ίδιοι τα δικά τους μουσικά δίκτυα, ούτε φυσικά ως εργαζόμενοι σε αυτά, σε αυτή την κατά τα άλλα διακοινωτική συνθήκη μουσικών επιτελέσεων. Αυτοί ως εργαζόμενοι καλλιτέχνες, μέσα από τις μουσικές επιλογές και τις επαγγελματικές πρακτικές τους, ζουν μέσα και πέρα από τα σύνορα και τα όρια, αλλά προσανατολίζονται ταυτόχρονα με βάση αυτά, τα αναπαράγουν, αλλά και τα αμφισβητούν, τα διαπραγματεύονται και τα αναδιαπραγματεύονται. Είναι σημαντικό ότι μόνο στη συνθήκη των ιστορικών αυτοκρατοριών, όπως για παράδειγμα η Οθωμανική Αυτοκρατορία των Αψβούργων, Εβραίοι και Ρωμά μουσικοί παρουσιάζονται ως μετακινούμενοι ομάδες καλλιτέχνες. Και εκεί, βέβαια, η κουλτούρα της κινητικότητας, που συνδέεται με τον επαγγελματικισμό τους, έχει ανεχθεί, ειδικά στην περίπτωση των Ρωμά, σε μια οντολογική κατηγορία, με σημαντικές βέβαια συνέπειες στον τρόπο που τους έχουν δει στην πορεία τα έθνη κράτη της περιοχής και στον τρόπο φυσικά που τους έχουν αποδώσει έτσι, συγκεκριμένα δικαιώματα πολιτιότητας. Επιτρέψτε μου επίσης εδώ, σε μια προσπάθεια ερμηνείας αυτής της απουσίας αναφοράς στους ίδιους τους μουσικούς και στην απόκρυψή τους ως υπεκειμενικότητες και υλικότητες, αλλά και ως φορείς συναισθηματικής εργασίας, πίσω από την έγκλη των προϊόντων τους, να διαβάσω ουσιαστικά, μια υπόθεση είναι αυτή, το γεγονός ότι μας είναι πάρα πολύ δύσκολο να δούμε το μουσικό ως ταυτόχρονο φορέα της τέχνης και ως εργαζόμενο. Πολύ συχνά, λοιπόν, αυτό που λέει και ο Φρεθ, είναι ότι επειδή είναι εδραιωμένη βαθύτατα η πίστη ότι η μουσική και η δημιουργία της είναι ευχαρίστηση και διασκέδαση, είναι πάρα πολύ δύσκολο να τη δούμε ως δουλειά. Οπότε ένας από τους λόγους που, κατά τη γνώμη μου, δεν δίνεται πολύ μεγάλη σημασία στην ίδια την παρουσία και φυσικά την επαγγελματική διάσταση αυτού που κάνουν οι καλλιτέχνες όταν κυριολεκτικά διασχίζουν τα σύνορα, είναι γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να δούμε ροές πολιτισμικών προϊόντων και το αποτέλεσμα της εργασίας τους παρά την ίδια την εργασιακή του συνθήκη. Να τονίσω και κάτι άλλο που εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό, ότι βρήκα πολύ σημαντικό υλικό στην πρόσφατη βιβλιογραφία για την περίοδο του ψυχρού πολέμου, όπου ενώ μέχρι τώρα ουσιαστικά κοιτούσαμε τις αλληλεπιδράσεις Ανατολής και Δύσης, τη διασυνοριακή διάσχεση αυτή, μόνο από την πλευρά των κρατών, πολύ πρόσφατα άρχισε να προσεγγίζεται το θέμα αυτό από τη σκοπιά των ατόμων. Γιατί οι καλλιτέχνες και οι αθλητές ήταν αυτοί που αποτελούσαν ουσιαστικά την αιχμή του δώρατος στην πολιτιστική διπλωματία και η δυνατότητά τους να διασχίζουν σύνορα, να ταξιδεύουν στο εξωτερικό, να εκπροσωπούν το κράτος τους, χωρίς ωστόσο οι ίδιοι να είναι άμεσα εμπλεκόμενοι στην κεντρική διοίκηση, τους ανοίγαγε σε πολύ σημαντικά διεθνικά υποκείμενα και είχε πολύ σημαντικές συνέπειες στον κοινωνικό και επαγγελματικό του στάτους στη χώρα προέλευσή τους, μεταξύ άλλων. Αυτό θα το δούμε ξανά στην περίπτωση των ελληνοαλβανικών συνόρων. Τα κίνητρα αυτών των ατόμων δεν αντιστοιχούσαν απαραίτητα με εκείνα των κρατών που εκπροσωπούσαν, ενώ πολύ συχνά είχαν αποτελέσματα πίσω και πέρα από τις προθέσεις και τους στόχους της κεντρικής διοίκησης. Παραδείγματος χάρη, εξουδετερώνοντας με τη δράση τους μέρος του πολιτικού μηνύματος που υποτίθεται ότι πήγαιναν οι ίδιοι να προτείνουν. Μια τέτοια προσέγγιση εξάλλου, η έμφαση δηλαδή στο διερχόμενο μουσικό, στο διερχόμενο υποκείμενο, μπορεί να ενισχυθεί και από την ακόλουθη παρατήρηση. Η θεωρητική στροφή που γνώρισαν οι μελέτες των συνόρων τη δεκαετία του 80 και 90 γύρω από τα σύνορα ΗΠΑ-Μεξικού ήταν θεμελιώδης για τη διαμόρφωση μιας νέας πορείας στο πεδίο και την εστίαση μεταξύ άλλων και στο μεμονωμένο διασυνοριακό διερχόμενο.
Θα μπορούσε επίσης κανείς να εντοπίσει τις ρίζες αυτής της τροφής στη θεωρία της Αντζαλντούα για τη συνείδηση της Μεστίσα και για τον τρόπο που τα υποκείμενα που φέρουν τα σύνορα μέσα τους μπορούν να υπερβούν τις διαλεκτικές διαδικότητες. Αυτή η εστίαση στα άτομα επέτρεψε, έτσι μας λέει η βιβλιογραφία, στη θεωρία των συνόρων να ξεπεράσει τη γεωγραφική θέση των συνόρων ΗΠΑ, καθώς άρχισε να εφαρμόζεται και σε πολλές άλλες καταστάσεις που αφορούν ζώνες, όρια πολιτισμικής επαφής, ακόμα και το σώμα της διασποράς ως επιστημολογικό σύνορο και τόπο. Και είναι η ώρα λοιπόν μετά από όλα αυτά που προσπάθησα ουσιαστικά έτσι, και σχηματικά, πολύ σχηματικά μάλλον, να αποτυπώσω έτσι, σχετικά βιβλιογραφικά πεδία. Θα ήθελα λίγο να περάσουμε στο πρώτο κομμάτι της εθνογραφίας μου που αφορά μουσικές επιτελέσεις και διασυνοριακή μουσική εργασία στα ελληνοαλβανικά σύνορα. Για όσους δεν το ξέρω, κατάγομαι από τη συγκεκριμένη περιοχή, από το Βελβινάκι, που είναι 7 χιλιόμετρα από το συνοριακό σταθμό της Κακαβιάς και έζησα εκεί μόνιμα μέχρι τα 15 μου χρόνια. Συνθήκη η οποία με έφερε από πάρα πολύ νωρίς αντιμέτωπη με μια σειρά από ιστορίες και γεγονότα που αφορούσαν τα κλειστά τότε σύνορα. Έτσι. Η έννοια και η εμπειρία του σαφώς εδαφοποιημένου, κυριολεκτικά παγιωμένου και σφραγισμένου ελληνοαλβανικού συνόρου επηρέαζαν την καθημερινότητά μας, αλλά και τις αντιλήψεις μας ως συνοριακά υποκείμενα, καθώς εκούσια ή ακούσια γινόμασταν δέκτες των κρατικών πολιτικών διαφύλαξης και εμπέδωσης των συνοριακών γραμμών. Ταυτόχρονα όμως εμπλεκόμασταν και σε πρακτικές διαχείρισης της ομοιότητας και της διαφοράς, σαφώς εντονότερα από κατοίκους άλλων περιοχών, όπως κατάλαβα γρήγορα όταν μετακόμισα στα Γιάννενα στο τέλος του Λυκείου. Σήμερα, σε μια εποχή φετιχισμού των συνόρων, αυτό που για μένα ήταν προσωπικό βίωμα αποτελεί πια κοινοτόπο. Τα σύνορα είναι συγκροτητικά της πολιτικής ζωής. Δεν είναι φυσικά, ουδέτερα ή στατικά, αλλά είναι ιστορικά ενδεχομενικά, πολιτικά φορτισμένα, δυναμικά φαινόμενα, που πρώτα απ' όλα αφορούν τα άτομα και την καθημερινή του ζωή και διαπορνούν κάθε κύτταρο του σώματός μας. Παραπέμπω εδώ στην Λέκα και στον Πανουτσόπουλο. Θυμάμαι πολύ έντονα τις καθημερινές μεταδόσεις από το ραδιόφωνο Αργυροκάστρου, την εκπομπή αφιερωμένη στην ελληνική μειονότητα με τα νέο παραδοσιακά τραγούδια να υμνούν τις αρετές της εξευγενισμένης, εξυγχρονισμένης ελληνικής μειονότητας και των σημαντικών ελευθεριών που αυτοί απολάμβαναν από το καθεστώς. Στην ακουστική κοινότητα που είχε διαμορφωθεί στην περιοχή, με άξονα την ακρόαση του ραδιοφωνικού σταθμού Αργυροκάστρου, σημαντικό ρόλο έπαιζε η παραδοσιακή μουσική, ενώ γνωρίζαμε τα ονόματα των μεγάλων δεξιοτεχνών μουσικών της περιοχής. Το υπηρεώτικο στυλ με έμφαση στο πογονίσιο ύφος, με ρεπερτόριο να αποτελείται κυρίως από οργανικά κομμάτια, κυριαρχούσε, ενώ πολλές νέες δημιουργίες πολύ γρήγορα ακούγονταν και στις δύο πλευρές των συνόρων, συχνά βέβαια διαφοροποιημένες ως προς τη γλώσσα και με αρκετά πιασίδια έτσι, που θύμιζαν κατά κάποιο τρόπο ηχητικά παρέπεμπαν σε ένα αλβανικό ηχοτοπίο. Θυμάμαι εξάλλου πολύ συχνά τις φαντασμαγορικές αφίξεις των φυγάδων αδερφών, όλα αυτά σε εισαγωγικά βορειοπυρωτών, που αυτή είναι η τοπική ουσιαστικά ορολογία, που στο διάστημα που κρατούνταν στο αστυνομικό τμήμα του χωριού συνοδεύονταν από ιστορίες βίας, αστυνομοκρατίας, ανελευθεριών, καταδιώξεων, κατασκοπίας από το καθεστώς Χότζα, καθώς και τη διοργάνωση από το σχέδιο κλεντιών με ντόπιου και ύφτρου μουσικού στο πλαίσιο της ένδειξης φιλοξενίας των φυγάδων από την τοπική κοινότητα. Αυτά τα κριτικά γεγονότα ήταν αυτά που καταγράφαμε στη σχολική εφημερίδα μας ως μαθητική κοινότητα. Το καλοκαίρι του 1986, και ενώ το καθεστώς Χότζα είχε κλονιστεί και τον είχε διαδεχτεί ο Ρινιζαλία το 1985, στο Χάνι Δελβινακίου, ένα κομβικό σημείο στον οδικό άξονα για τη μετάβαση στα χωριά της περιοχής και στην Κακαβιά, στο μεθοριακό σταθμό της Κακαβιάς, διοργανώθηκε μια μοναδική για τα χρονικά της περιοχής μουσικοχορευτική εκδήλωση με προσκεκλημένους μουσικούς και χορευτικά συγκροτήματα από την Αλβανία. Η συμμετοχή μου σε αυτό ως μέλος του τοπικού χορευτικού συγκροτήματος θα μείνει βαθιά χαραγμένη στη μνήμη μου ως η πρώτη φορά που καλλιτέχνες από την Αλβανία διέρχονταν τα σύνορα και έδιναν παράσταση. Θυμίζω αυτό που είπα προηγουμένως σε σχέση με τον ψυχρό πόλεμο και το ποιοι ήταν αυτοί που διερχόταν τα σύνορα. Οι αντιδράσεις από το κοινό της περιοχής ποικίλες και προφανώς συνδέονταν με τον τρόπο που αυτή η πρωτάκουστη για μας τότε συνθήκη δοκίμαζε με ρεαλισμό τις μέχρι τότε φαντασιώσεις και ακούσματα που είχαμε από την απέναντι πλευρά. Το κράμα παραδοσιακού και έντεχνου χορού και μουσικής που χαρακτήριζε τη σοσιαλιστική φολκλωρική αισθητική έφερνε στο προσκήνιο το αφήγημα της σοσιαλιστικής ομαδικότητας και φυσικά προκαλούσε τον εντυπωσιασμό του τοπικού κοινού. Η διάγηση αυτής της πολιτιστικής πολιτικής, αυτό το κράμα παραδοσιακού και έντεχνου χορού και μουσικής, πραγματοποιούνταν σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της χώρας μέσω των τοπικών πολιτιστικών κέντρων που υπήρχαν σε κάθε χωριό, από τα οποία είχαν συνεχή δράση
γιατί δημιουργούσαν μουσικούς και χορευτικούς ομίλους και επίσης κάθε Σαββατόβραδο υπήρχε χορεσπερίδα για τη διασκέδαση των κατοίκων. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικά σε σχέση με τη βιογραφία μετά που θα σας πω της Κομπανίας Βέρδη. Ας σημειωθεί επίσης ότι στο πλαίσιο του όλου προγράμματος της σοσιαλιστικής ανοικοδόμησης και πολιτιστικής αναγέννησης, έτσι, που έφερε το καθεστώς Χότζα, ο ρόλος των παραδοσιακών μουσικών ήταν σημαντικός, γιατί αναδείχθηκαν σε στυλοβάτες αυτής της προσπάθειας, σοσιαλιστικής ανοικοδόμησης και πολιτιστικής αναγέννησης. Η σημασία τους για την κοινότητα αναβαθμίστηκε, η μουσική τους εγγραμματοσύνη αναπτύχθηκε και εδραιώθηκε και ταυτόχρονα η έκθεσή τους σε ένα ευρύτερο από το τοπικό ρεπερτόριο επιτεύχθηκε. Όλα αυτά κρατήστε τα υπόψη σας, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά για να δούμε την πορεία αυτών που ήρθαν μετά στην Ελλάδα ως διερχόμενη μουσική. Όταν σταδιακά αρχίσαμε να μαθαίνουμε και άρχισε να πυκνώνει η επικοινωνία και τα σύνορα ήταν πιο ανοιχτά, αυτοί οι ίδιοι μουσικοί μας δήλωσαν ότι συμμετείχαν στην ίδια ακουστική κοινότητα της συνοριακής ζώνης και μέσω αυτής κρατούσαν την επαφή τους με τα μουσικά δρόμενα στην εδώ πλευρά των συνόρων. Όπως μας έλεγαν, μόνιμα ακούγαμε ελληνικό ραδιόφωνο και παρά τις απαγορεύσεις και ξέραμε όλο το ρεπερτόριο. Το προτείναμε επίσης και στα τοπικά πολιτιστικά κέντρα ως ρεπερτόριο. Αφού προηγουμένως φροντίζαμε να το προσαρμόσουμε, να το κάνουμε πιο γρήγορα στο ρυθμό, να αλλάξουμε τους στίχους, φροντίζοντας να υμνήσουμε, για παράδειγμα, έναν ήρωα της Σοσιαλιστικής Επανάστασης. Και από το 1985 και μετά, που σταμάτησαν οι έλεγχοι, υπήρχαν και συγκεκριμένα δίκτυα διαμοιρασμού κασετών. Βλέπουμε λοιπόν ότι παρά το γεγονός ότι η αλληλεπίδραση των πληθυσμών μέσω της διάσχησης των συνόρων μέχρι το 1986, το 1989 ουσιαστικά, ήταν ανύπαρκτη, υπήρχε μια στοιχειώδης ανταλλαγή μουσικών πληροφοριών. Καθώς οι μετακινήσεις πληθυσμών από την Αλβανία στην Ελλάδα εντάθηκαν, η παρουσία Αλβανών και βορειοϊπειρωτών μουσικών αυξήθηκε. Είτε ως μετανάστες και μόνιμοι κάτοικοι της περιοχής, συνήθως στην πόλη των Ιωαννίνων, ακολουθώντας το παράδειγμα των άλλων τοπικών μουσικών, που για παράδειγμα τον Παρακάλαμο μετανάστευσαν στα Γιάννενα, είτε ως διερχόμενοι, οι λιγότεροι, τα σύνορα για παίξήματα σε περιόδους που είχε ζήτηση μουσική εργασία, 15 Αύγουστο, Πάσχα, απόκριες, η παρουσία τους γρήγορα σηματοδότησε μια αλλαγή στην εργασιακή συνθήκη των ντόπιων μουσικών. Μουσικοί, για παράδειγμα, το Βελβινάκι και από τον Παρακάλαμο, που παραδοσιακά δραστηριοποιούνταν στην περιοχή των συνόρων, μιλούσαν για έναν ανταγωνισμό. Ο ανταγωνισμός αυτός ήταν συνέχεια του ανταγωνισμού που είχε ήδη αναπτυχθεί ανάμεσα στους γύφτους μουσικούς και τους μπαλαμούς μετά τον αποστιγματισμό, το σταδιακό αποστιγματισμό του επαγγέλματος του μουσικού, τη δεκαετία του 80, και εντάθηκε ουσιαστικά με την παρουσία των μουσικών από μέσα. Οι τελευταίοι θεωρήθηκαν πιο αυθεντικοί, μιας και χρησιμοποιούσαν αποκλειστικά ακουστικά και όχι ηλεκτρικά όργανα, και ο τρόπος επιτέλεσής τους, μη ύπαρξη τραγουδιστή και ερμηνεία από κοινού του φωνητικού μέρους των τραγουδιών από όλη την ορχήστρα, θεωρήθηκε πιο κοντά στο παλιό, πιο ανώθευτο, λιγότερο γύφτικο. Όλα αυτά σε εισαγωγικά. Σε αυτή τη συνθήκη, ο απομονωτισμός που είχε επιβληθεί, η αδυναμία κυριολεκτικής διέλευσης των συνόρων από το καθεστώς Χότζα, θεωρήθηκε ότι οδήγησε στη συντήρηση και αυθεντικότητα της τοπικής μουσικοχορευτικής ταυτότητας. Είναι γνωστό βέβαια ότι οι ελληνογενείς πληθυσμιακές ομάδες από τη συγκεκριμένη συνοριακή περιοχή συμβολοποιήθηκαν και ηρωοποιήθηκαν στο ελληνικό αφήγημα. Εκτός αυτών, έχοντας λοιπόν αυτά υπόψη μας, επιτρέψτε μου να εστιάσω για λίγο στο παράδειγμα της οικογένειας Βέρδη. Συνάντησα για πρώτη φορά τα αδέρφια Βέρδη στην επιτόπια άσκηση που πραγματοποίησα εκεί μαζί με τον Βασίλη τον Νησιάκο, στο χωριό του, στους Βουλιαράτες, στη Βερόπολη, το καλοκαίρι του 1994, γιατί φιλοξενούμασταν στο πατρικό του. Με βάση τα λεγόμενά τους, μοιήθηκαν στην πλούσια μουσική παράδοση της περιοχής της Δρόπολης, στα πλαίσια του τοπικού πολιτιστικού κέντρου, αλλά και κοινωνικών εκδηλώσεων, και δραστηριοποιούνταν ήδη ως μουσικοί εκεί πριν έρθουν τη δεκαετία του 90 στην Ελλάδα. Τόσο ο Κώστας όσο και ο αδερφός του μεγαλύτερος ο Βαγγέλης, αυτός που παίζει ντέφι, είχαν εγκατασταθεί στα Γιάννενα το 1990-1991 και σιγά σιγά δραστηριοποιήθηκαν στην τοπική μουσική σκηνή παραδοσιακής μουσικής, ξεκινώντας από τα χωριά του Πογονίου και τα γλέντια εκεί. Ήταν γνωστό ότι πέρα από τους μουσικούς του Βελβινακίου, στα χωριά βόρεια των συνόρων δραστηριοποιούνταν η συγκεκριμένη κομπανία και μία ακόμα. Και ας σημειώσουμε ότι και οι δύο αυτές κομπανίες ήταν πλέον από το 1990 και μετά κάτοικοι Ιωαννίνων και δεν ήταν γύφτοι στην καταγωγή. Ο Κώστας Βέρδης, πολύ γρήγορα, όπως και πολλοί άλλοι μουσικοί από την Αλβανία, επάνδρωσαν το Δημοτικό Οδείο, το μουσικό σχολείο των Ιωαννίνων, και ο ίδιος από πολύ νωρίς, από το 2000, σχετικά νωρίς, ανέπτυξε μια σταθερή σχέση συνεργασίας με το χορευτικό του Δήμου Ιωαννιτών, μια θέση που προηγουμένως είχε ο μουσικός από τον Παρακάλαμο Θωμάς Χαλιγιάννης. Στις νέες συνθήκες που διαμορφώνονται στην πορεία, η δράση της κομπανίας Βέρδη συνεχίζει να έχει ως εφαλτήριό του στην περιοχή των Ιωαννίνων, μόνο που τώρα λειτουργούν ως βασικοί φορείς διάδοσης του πογονίσιου μουσικού ύφους σε όλη την επικράτεια,
αλλά και πολύ συχνά στο εξωτερικό, σε συλλόγους Ελλήνων και βορειοπυρωτών της Διασποράς. Ταυτόχρονα συμμετέχουν σε πολλά πανηγύρια και στην άλλη πλευρά των συνόρων, στα χωριά της ελληνικής μειονότητας. Η συνεργασία τους εξάλλου με τον πολύ γνωστό νεωνικό συγκρότημα Μέλισσες, που ο frontman, ο Χρήστος Μάστορας, είναι επίσης από μέσα, ένα γειτονικό χωριό, προφανώς έχει συμβάλει πάρα πολύ στη δημοφιλία του. Στην εκπομπή, λοιπόν, όπου για πρώτη φορά πραγματοποιήθηκε η σύμπραξή του, ο Μάστορας αναφέρει χαρακτηριστικά. Μαζί μας η κοσμογυρισμένη κομπαρδία Βέρδη, ένα σύνολο που τιμά την παραδοσιακή μας μουσική. Αισθάνομαι υπερήφανος που καταγόμαστε από τον ίδιο τόπο. Για μένα το πολυφωνικό τραγούδι στη Ζερόπολη στον Κάμπο ήταν μια μαγική στιγμή. Όσο ζω και όσο υπάρχω, θα την έχω πολύ ψηλά στην καρδιά και στη θύμησή μου. Ένιωσα ότι δεν τραγουδούσα εγώ, αλλά όλη μου η οικογένεια. Ένιωσα ότι οι φωνές μας ήταν το μέσον, ο διάβλος για να περάσει το παρελθόν στο παρόν. Δεν ξέρω αν ήμουν καλός. Το μόνο που ξέρω είναι ότι πέταγα νοερά την ώρα της μαγνητοσκόπησης πάνω από την πατρίδα και συναντούσα τον παππού μου και τη γιαγιά μου και όλους μου τους προγόνους που φυλάγουν θερμοπύλες και που αγαπούν την Ελλάδα όσο τίποτε άλλο στον κόσμο. Αν η ελληνοαλβανική μεθόρης μπορεί να προσεγγιστεί σύμφωνα με τη θεωρητική προσέγγιση της Σάρας Γκριν ως μια διασταυρούμενη, διατεμνόμενη τοποθεσία, το cross locations, στην οποία διαφορετικές ταξινομητικές λογικές και μορφές ασύμμετρης εξουσίας διαγωνίζονται για να επιβάλλουν τα δικά τους νοήματα, για το τι σημαίνει και ποια είναι η αξία αυτού του τόπου, η περίπτωση της οικογένειας Βέρδη και της πολύ επιτυχημένης πορείας τους, όχι μόνο τοπικά πλέον, αλλά και υπερτοπικά, όπως είπα, είναι το εμβληματικό αναφερόμενο της υπογονίσιας μουσικής και του υπηρώτικου ύφους, μας επιβάλλει μια σειρά από σημαντικούς αναστοχασμούς. Στο πεδίο της επιτέλεσης παραδοσιακής μουσικής, η οικογένεια Βέρδη κλήθηκε να σηκώσει το βάρος της συμβολικής αναπαράστασης, κυριολεκτικά και μεταφορικά, να άρει δηλαδή, ενός συνόρου, συμβολοποιώντας η ίδια τα σύνορα και συνεπώς υπερβαίνοντας τις διαδικότητες αυτών. Πέρα από τα τραγούδια για το συγκεκριμένο ρεπερτόριο, που αποτελούν ιστορικά στοιχεία οικειότητας, τόσο γλωσσικά όσο και μουσικά, για τις δύο περιοχές των συνόρων, είναι η παρουσία των ίδιων ως διερχόμενα υποκείμενα που υπονομεύουν το χωρικό διαχωρισμό του γεωπολιτικού συνόρου που έχουν επιβάλει και επιτηρούν οι κρατικοί μηχανισμοί. Παράδειγμα, βέβαια, που δεν είναι οι μόνοι που το κάνουν, είναι παράδειγμα που ακολουθούν οι περισσότεροι πλέον στην περιοχή. Το σύνορο από τη σκοπιά τους δεν είναι πλέον δεσμευμένο σε ένα συγκεκριμένο γεωγραφικό χώρο, αλλά συγκροτείται από την ίδια τη συνοριακή τους κίνηση και την επιτελεστική τους αλληλεπίδραση με άτομα και κοινότητες και στις δύο πλευρές των συνόρων, στο πλαίσιο αυτού που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε κοινοτική εμπειρία ακούσματος και επιτέλεσης της μουσικής, και η οποία ταυτίζεται με την αυθεντικότητά τους και η οποία ταυτόχρονα έχει αποκτήσει και το βάρος μιας νοσταλγικής συγκινησιακής κληρονομιάς για τους ανθρώπους της περιοχής. Η μόνιμη κατοικία του στα Γιάννενα, στρατηγική επιλογή εδραίωσης του στο επαγγελματικό πεδίο, αλλά και η εντατική διασυνοριακή του κινητικότητα, εντάσσονται σε μια πολιτική κινητικότητα βαθιά εδραιωμένης, στην ιστορικότητα των μετακινήσεων των επαγγελματιών μουσικών, αλλά και του γενικότερου πληθυσμού της περιοχής, η οποία μετά το άνοιγμα των συνόρων αναβιώνει έντονα στις μέρες μας την προπολεμική ζώνη Ιωάννινα Αργυρόκαστρο. Ξέρω ότι σας αφήνω με αρκετά ερωτηματικά εδώ, αλλά θα περάσω στη δεύτερη εθνογραφία μου, καθώς σε κάποια από αυτά δεν έχω καν απαντήσεις εγώ και θα ήθελα να τα συζητήσουμε στην πορεία. Μουσική εργασία λοιπόν στο Ισραήλ. Έτσι, για να δώσουμε και ένα στίγμα λίγο από την δραματική επικαιρότητα αυτού που συμβαίνει τώρα. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια της ελληνικής κρίσης, οι επιδεινούμενες συνθήκες επισφάλειας στον κλάδο των παραστατικών τεχνών και της ψυχαγωγίας όθησαν πολλούς να αναζητήσουν εργασία αλλού. Όπως φυσικά συνέβη και όχι μόνο στον κλάδο των καλλιτεχνών, αλλά σε πάρα πολλούς άλλους κλάδους. Τραγουδιστές και τραγουδίστριες δημοφιλών μουσικών ειδών, οι οποίοι δραστηριοποιούνται σχεδόν αποκλειστικά στο κομμάτι των ζωντανών εμφανίσεων, σε μικρές μουσικές σκηνές και χώρους εστίασης, όντας άσημοι ή ημιεπώνυμοι, προερχόμενοι από μια ποικιλία κοινωνικών στρωμάτων και σε διαφορετικές φάσεις της καριέρας τους, αναγκάστηκαν να μετακινηθούν για εξασφάλιση εργασίας. Με κάποια από τα προβλήματα του κλάδου να προϋπάρχουν της κρίσης, όπως η ανασφαλιστή εργασία, η μεγάλη διαθεσιμότητα καλλιτεχνικού δυναμικού κλπ., η κρίση ήρθε να επιδεινώσει την ήδη υπάρχουσα κανονικότητα της επισφάλειας και της οικονομικής αβεβαιότητας που χαρακτηρίζει τον εργασιακό βίο των μουσικών. Ήδη από τη δεκαετία του 50, αν έχουμε λίγο χρόνο μετά μπορώ να σας βάλω να ακούσετε το τι μουσική ακούνε κατά την 62η επέτειο της ανεξαρτησίας στο Ισραήλ. Σας λέω εκ των προτέρων την ελληνική μουσική, προκειμένου να δείξω την μακρά και σημαντική γενεολογία της παρουσίας τους στο Ισραήλ. Αλλά για λόγους χρόνου δεν θα εστιάσω εκεί.
Ήδη λοιπόν από τη δεκαετία του 50, αμέσως λοιπόν μετά από τη δημιουργία του κράτους του Ισραήλ, έχουμε πάρα πολλούς Έλληνες, κυρίως τραγουδιστές και μουσικούς, που πάνε στο Ισραήλ στη βάση συναυλιών και πολύ λιγότερο στη βάση μιας προσωρινής μετανάστευσης. Η συγκεκριμένη διαδρομή καλλιτεχνικής εργασίας εντατικοποιήθηκε ειδικά μετά το 2010, όπως είπα προηγουμένως, στο πλαίσιο της κρίσης. Συμβαίνει την ίδια στιγμή να έχουμε και την ανάπτυξη, την πολυεπίπεδη ανάπτυξη της ελληνο-ισραηλινής συνεργασίας, που σχετίζεται φυσικά με τα ενεργειακά στην Ανατολική Μεσόγειο, την ανάπτυξη του τουρισμού, την κατάρρευση των τουρκο-ισραηλινών σχέσεων κλπ. Η νύχτα στο Ισραήλ σου δίνει αναμφίβολα πολλά και εύκολα λεφτά σε σχέση με το να είσαι άνεργος ή μη απασχολούμενος μουσικός στην Ελλάδα. Όπως μου λέει λοιπόν ο Χρήστος, δουλεύουμε σχεδόν κάθε μέρα με ελάχιστες εξαιρέσεις. Σε 3 μήνες κερδίζει αρκετά για να επιβιώσει στην Ελλάδα για 6 μήνες. Για τους περισσότερους από τους πληροφορητές, αυτή ήταν η μόνη λύση που είχαν για να επιβιώσουν παραμένοντας στο επάγγελμα. Υπάρχουν πολλά που θα μπορούσαν να συζητηθούν εδώ, έτσι, αλλά θα εστιάσω σε μία διάσταση αυτής της διασυνοριακής κινητικότητας. Παρά το πολύ καλό οικονομικό αποτέλεσμα της παρουσίας τους εκεί, όταν μιλάς με τους μουσικούς αυτούς και τους τραγουδιστές και τραγουδίστριες, αυτό που συνήθως τονίζουν είναι η δυσκολία και οι αντικσοότητες που έχουν να αντιμετωπίσουν εκεί. Και η κύρια αντικσοότητα, η οποία αποτελεί για αυτούς πηγή αγωνίας, άγχους και συνεχούς ανησυχίας, αφορά το καθεστώς της μετανάστευσής τους και την έκδοση βίζας. Οι δουλειές για μουσικούς και τραγουδιστές, όπως καταλαβαίνετε, όπως συμβαίνει βεβαίως και στην Ελλάδα, δεν ανακοινώνται σε καμιά μορφή αγγελίας. Η ανέβρεση εργασίας, λοιπόν, λαμβάνει η χώρα μέσω του κοινωνικού κεφαλαίου που διαθέτεις ως μουσικός, τραγουδίστρια κλπ. Ποιους ξέρεις και σε ποια δίκτυα ανήκεις. Η αρχική πρόσκληση μπορεί να έρθει γιατί συμμετείχε σε ένα talent show, γιατί σε είδε κάποιος τουρίστας σε ένα μαγαζί στην Ελλάδα, ή γιατί κάποιος άλλος Έλληνας τραγουδιστής ή τραγουδίστρια που είναι εκεί και προκειμένου να μείνει η δουλειά μεταξύ μιας ομάδας, σε ενημερώνει γι' αυτό. Σε κάθε περίπτωση όμως χρειάζεται ένα Ισραηλινό ατζέντη ή ιδιοκτήτη νυχτερινού μαγαζιού, που παίζει ουσιαστικά το ρόλο του gatekeeper, να σε φέρει στο Ισραήλ. Αυτός ή αυτή αναλαμβάνει όλη τη γραφειοκρατική διευθέτηση για την απόκτηση τουριστικής συνήθως βίζας, πληρώνει τα εισιτήριά σου, σε περμένει στο αεροδρόμιο και σε κάποιες περιπτώσεις σου προσφέρει και διαμονή και διατροφή, ενώ ζητά ποσοστό αμοιβής από τις εμφανίσεις σου έξω από το κατάστημά του ή της, ή μπορεί και να σου απογορεύει να εμφανιστείς αλλού, αν για παράδειγμα η προσφορά για άλλη εμφάνιση προέρχεται από κάποιον ανταγωνιστή. Στην αρχή ήμουν στη Ρόζη. Η Ρόζη είναι ιδιοκτήτρια μιας μικρής ελληνικής ταβέρνας. Έμενα, να σας δείξω λίγο. Αυτή είναι το μαγαζί της Ρόζης. Εδώ δείχνω ότι και πολλοί διάσημοι στην περίοδο της κρίσης επισκέφτονται το Ισραήλ. Έτσι. Και εδώ είναι ουσιαστικά οι μικροί και άσημοι που αναδεικνύουν, που μέσα από τρίμηνες ουσιαστικά, την τρίμηνη παρουσία τους εκεί, έτσι, αποτελούν την αφορμή για την παρουσίασή μου σήμερα. Στην αρχή λοιπόν ήμουν με τη Ρόζη, έμενε στο σπίτι της και τραγουδούσα στην ταβέρνα για 3 βράδια, ενώ τις υπόλοιπες μέρες είτε εμφανιζόμουν σε ιδιωτικά πάρτι, σε άλλα μαγαζιά και της έβγαινα προμήθεια. Όλοι λίγο πολύ έτσι αρχίζουμε. Μετά από 2-3 φορές που κατεβαίνουμε, αποκτά ο καθένας τον κόσμο του, τους φίλους, τους ακολούθους του, οι οποίοι όπου και να εμφανίζεσαι έρχονται και μπορεί σταδιακά, όταν έχεις τον κόσμο σου, να λειτουργήσεις αυτόνομα σαν μονάδα, μου λέει ο Χρήστος, ο οποίος αυτή τη στιγμή μένει μόνιμα πλέον εκεί και έχει παντρευτεί, που είναι η μόνιμη πορεία που ακολουθούν οι άντρες, διερχόμενοι καλλιτέχνες που πηγαίνουν στο Ισραήλ και όχι οι γυναίκες. Ερχόμενοι στο Ισραήλ με τουριστική βίζα 3 μηνών σημαίνει ότι δεν μπορείς να εργαστείς επίσημα και παραβίαση αυτού του καθεστώτος σημαίνει άμεση σύλληψη και απέλαση από τη χώρα και απαγόρευση εισόδου σε αυτήν ξανά για τουλάχιστον 3 χρόνια. Και φυσικά μπορεί το καθεστώς εξάρτησης από το αφεντικό ή τους ισχυρούς φίλους να αποτελούν μια σημαντική στρατηγική επιβίωσης, προκειμένου να μην συμβεί αυτό, γιατί διαθέτουν τις κατάλληλες σχέσεις, αλλά έχουν υπάρξει περιπτώσεις καλλιτεχνών που έχουν συλληφθεί και μόνο την τελευταία στιγμή απέφυγαν την απέλαση, όταν κάποιος φίλος με φήμη επαφών με την τοπική μαφία κατάφερε να τους σώσει, αλλά έχουμε και αρκετές περιπτώσεις που απελάθηκαν. Ο συνεχής φόβος να σε πιάσουν να δουλεύεις παράνομα και το ρίσκο της απέλασης, καθώς και η επαναλαμβανόμενη αναφορά σε περιπτώσεις σύλληψης και απέλασης, αποτελούν πολύ σημαντικά θέματα συζήτησης ανάμεσα στους Έλληνες και τις Ελληνίδες τραγουδιστές και τραγουδίστριες. Αυτή η θεματική, μαζί με την εξιστόρηση προσωπικών ιστοριών για συντρόφους, οικογένειες και παιδιά που μένουν πίσω για μήνες, προκειμένου να εξασφαλιστεί η επιβίωση, συνιστούν πέρα από συχνά θέματα συζήτησης και βασικές αφηγήσεις μέσω των οποίων οι τραγουδιστές κοινωνικοποιούνται, αναπτύσσουν διαπροσωπικές σχέσεις
και διαμορφώνουν μια κοινότητα οικειότητας. Η βίωση της συνθήκης της επισφαλούς καλλιτεχνικής εργασίας σε αυτό το πλαίσιο, με πολύ σημαντική την παρουσία του συνοριακού καθεστώτος της βίζας, δεν ταυτίζεται με τη συνθήκη της νεοφιλελεύθερης κυβερνητικής επισφαλιοποίησης, έτσι, που συζητιέται πολύ έντονα στη σχετική βιβλιογραφία για την καλλιτεχνική εργασία. Και οι δύο μετατρέπονται σε κοινωνικές συνθήκες παραγωγής υποκειμένων ως ξένων, ενδεών, περιττών και ασύμβατων. Μόνο που η περίπτωση της επισφαλούς εργασίας, στην περίπτωση της διάσχεσης συνόρου που συζητάμε με το Ισραήλ, μας παραπέμπει περισσότερο σε ιστορίες και εμπειρίες παράτυπων μεταναστών, παρά σε οτιδήποτε άλλο. Ποιο είναι όμως το πεδίο συζήτησης που χρησιμοποιούν οι Έλληνες και οι Ελληνίδες καλλιτέχνες για να εξορροπήσουν αυτή την αγωνία και την ανησυχία τους και που εν μέρει φαίνεται να τους επιτρέπει να διαμορφώσουν μια αποδεκτή για αυτούς αυτοεικόνα και να διαχειριστούν πρακτικά και συναισθηματικά τη συνθήκη της επισφάλειας που αναφέρουν? Αυτό είναι αυτό που ανέφερα στην αρχή, το βάρος της εθνικής συμβολικής αναπαράστασης που καλούνται ως Έλληνες και Ελληνίδες καλλιτέχνηδες και καλλιτέχνες να σηκώσουν σε ένα πλαίσιο μιας κουλτούρας διασκέδασης, έτσι, που έχει μια πάρα πολύ σημαντική, το στάτους μιας πολύ σημαντικής συγκινησιακής κληρονομιάς για ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της Ισραηλινής κοινωνίας. Αν θέλετε, μπορώ να σας πω περισσότερα μετά. Σύμφωνα με την Έλενα, μας αγαπούν εδώ. Και τελειώνω πολύ σύντομα. Γινόμαστε δικοί τους. Είμαστε οι δικοί τους Έλληνες. Είναι από τα ελάχιστα μέρη στον κόσμο που λες είμαι Ελληνίδα και ο κόσμος του ενθουσιάζεται. Δεν ήξερα τίποτα για το Ισραήλ πιο πριν, πέρα από τα γνωστά. Άγιοι τόποι και Παλαιστινιακό. Ούτε είχα συναντήσει κάποιον Ισραηλινό φαν της ελληνικής μουσικής όπως και είχε κάνει ο Μάνος, ο φίλος μου, ο οποίος με κάλεσε εδώ. Και μολονότι ζούμε με το διαρκή φόβο να μας πιάσουν από το immigration, θα σου πω ότι πραγματικά αγαπώ αυτό το μέρος και τους ανθρώπους του. Αισθάνομαι περήφανη να τραγουδώ ελληνικά τραγούδια σε ανθρώπους που λατρεύουν κυριολεκτικά την ελληνική κουλτούρα και μουσική, σε τέτοιο βαθμό που ξέρουν όλα τα τραγούδια απ' έξω χωρίς να μιλούν λέξη ελληνικά. Νιώθω σαν να είμαι πρεσβευτής του ελληνικού πολιτισμού ανάμεσα σε ανθρώπους που μεγάλωσαν με ελληνικά ακούσματα. Δεν χρειάζεται να είσαι ο καλύτερος τραγουδιστής, αλλά να ξέρεις τι θέλουν, τον τρόπο του. Θέλουν να γίνεις οικείο τους, να σε γνωρίσουν προσωπικά, να τραγουδήσουν μαζί σου. Αυτή η μορφή οικειότητας που αναπτύσσεται με άξονα το τραγούδι μου θυμίζει τα νιάτα μου, την Ελλάδα της δεκαετίας του 80 που τώρα χάθηκε. Χάθηκε μαζί με το σεβασμό προς τον καλλιτέχνη. Και όταν τους αρέσεις, γίνεσαι η οικογένειά τους. Θα σου ανοίξουν το σπίτι και τις καρδιές τους και θα κάνουν ό,τι μπορούν για να σε βοηθήσουν και να σε προστατέψουν. Όπως συμβαίνει με τη σπιτονικοκυρά μου, που έχει γίνει η δεύτερη μάνα μου και η οποία 2 φορές με απέτρεψε από την απέλαση. Κάπως έτσι τη βγάζουμε και νιώθουμε ότι έχει αξία αυτό που κάνουμε. Πριν σας αφήσω λοιπόν με τις σκέψεις που τα λόγια της Έλενας προκαλούν, θα ήθελα λίγο να θέσω στο προσκήνιο της συζήτησής μας, για να μην το ξεχνάμε τουλάχιστον αυτό, την όλο και αυξανόμενη σημασία της μετανάστευσης και των συνόρων ως βασικών στοιχείων για την κατανόηση του πολιτισμού και της κοινωνίας των σύγχρονων παρών μας. Επανεξετάζοντας τη λογική των συνόρων, λοιπόν, πέρα από τον προφανή τους ρόλο ως εργαλείων αποκλεισμού και βίας και εστιάζοντας σε πιο ανοιχτούς και σύνθετους τρόπους με τους οποίους τα σύνορα αντιδρούν σε διάφορα είδη μεταναστευτικών υποκειμενικοτήτων και διασυνοριακών διερχομένων και παράγουν διαφοροποιημένες μορφές πρόσβασης και δικαιωμάτων και μια πολλαπλότητα ταξινομητικών λογικών, μας επιτρέπει να αναστοχαστούμε πάνω στη σχέση της καλλιτεχνικής εργασίας με τη διασυνοριακή κινητικότητα και πάνω στην επίγουσα ανάγκη να μελετήσουμε εθνογραφικά τις μορφές διασυνοριακής κινητικότητας, τον τρόπο που υιοθετούνται στα διαφορετικά συγκείμενα και τις συνέπειες που έχει ουσιαστικά όλο αυτό για την κατανόηση του φαινομένου της καλλιτεχνικής εργασίας, αλλά και της ίδιας της καλλιτεχνικής τους αξίας. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Είμαι σίγουρη ότι έχετε πάρα πολλές απορίες. Είμαι σίγουρη ότι υπήρχαν πάρα πολλά κενά στη σκέψη μου, στην παρουσίασή μου και στον τρόπο που προσπάθησα να τα βάλω όλα αυτά μαζί. Θα χαρώ πάρα πολύ να τα συζητήσουμε. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Σύση Θεοδοσίου για αυτήν την παρουσίαση, γιατί πραγματικά επιμένει η Σύση ότι ήταν ατελής και ότι είναι ανοιχτή. Αλλά εγώ θα δώσω σημασία στην ενδεχομενικότητα και τη δυνατότητα που μας δίνει αυτό το άνοιγμα συγκριτικά που κάνεις στις 2 μελέτες περίπτωσης, τα 2 εθνογραφικά σου πεδία, τις δυνατότητες που μας δίνει να σκεφτούμε πολύ πιο ανοιχτά και πολύ πιο δημιουργικά, κατά τη γνώμη μου.
Επίσης θεωρώ ότι ήταν μια πάρα πολύ πλούσια παρουσίαση και στο θεωρητικό της, και στη θεωρητική της πλαισίωση, αλλά και στο πραγματολογικό της περιεχόμενο ως προς το εθνογραφικό σου πεδίο. Σίγουρα υπάρχουν ερωτήματα, σίγουρα υπάρχουν απορίες. Εγώ θα ξεκινήσω δίνοντας το λόγο στο κοινό μας, το οποίο θέλει να μπορεί να σηκώσει χεράκι, μπορεί να ανοίξει μικρόφωνο. Ωραία. Βλέπω την Ελένη μέχρι στιγμής ε, και μέχρι να ξεκινάσει. Ωραία. Εσείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχω δύο ερωτήσεις, όπως είπες, γιατί έχω κενά. Η μία έχει να κάνει με το προσωπικό μου βίωμα, γιατί εμένα η μητέρα μου ήταν τραγουδίστρια. Oh. Όχι επώνυμη, όπως λες εσύ, ή επώνυμη σε διάφορους κύκλους, που ταξίδεψε πάρα πολύ. Τραγουδούσε στην δεκαετία 58-68 και μετακινήθηκε και διεθνικά στην Κύπρο, τότε ενωμένη ακόμα, και στην Κωνσταντινούπολη. Και έμενε κάποια διαστήματα μεταξύ 3 και 6 μηνών και λίγο. Και η έπειτα επιλογή της ήταν το Ισραήλ, αλλά τότε γνώρισε τον πατέρα μου. Άρα θα ήθελα να αναφερθείς λίγο στις γυναικείες κινητικότητες και πώς αναπτύσσονται. Και το άλλο, επειδή και εμένα η δουλειά μου είναι στα δίκτυα και την κοινωνικότητα, αλλά όσον αφορά τον κινηματογράφο, που εντοπίζω πολλά κοινά αλλά και διαφορές που ίσως να έχουν να κάνουν με το κεφάλαιο που επενδύεται στην κινηματογραφική βιομηχανία, ήθελα να ρωτήσω για το ρόλο των φεστιβάλ. Γιατί στα κινηματογραφικά δίκτυα τα φεστιβάλ παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό που λες δικτύωση και κινητικότητα. Και στη διαμόρφωση μιας διατοπικότητας και διασυνοριακότητας. Εδώ βλέπω περισσότερο αυτενέργεια στην δικτύωση από τους μουσικούς. Επίσης, Ελένη, συγγνώμη, ένα λεπτάκι. Ναι. Χτύπησε το σταθερό. Ναι. Το έχω ξεχάσει, χίλια συγγνώμη. Ναι. Οπότε, και επίσης υπάρχει αυτό που λένε η αγορά, όπου ρυθμίζει πάρα πολύ τις σχέσεις για την δικτύωση μεταξύ και καλλιτεχνών, σκηνοθετών ή σεναριογράφων, αλλά και την δικτύωσή τους σε διαφορετική κλίμακα. Δηλαδή, ένας δημιουργός με ένα κρατικό ή ιδιωτικό φορέα προβολής ταινιών, ένα κανάλι. Έτσι. Οπότε θέλω να ξέρω, στα μουσικά φεστιβάλ αυτό με κάποιο τρόπο αναδύεται. Ναι. Ευχαριστώ πολύ, Ελένη. Καταρχήν, αυτό είναι μια φοβερή πληροφορία, έτσι, με τη μαμά σου. Γυναικεία κινητικότητα. Στην περίπτωση την ελληνοαλβανική, δεν υπάρχουν γυναίκες. Είναι σχεδόν ήθελα και εγώ να σημειώσω. αποκλειστικό. Είναι πολύ σημαντικό. Έτσι. Ναι, δεν υπάρχουν καθόλου γυναίκες. Κάμια τραγουδίστρια, αλλά όχι. Δηλαδή μπορεί να είναι μία που επισκέφτηκε, που δεν είναι σταθερό μέλος καμίας, έτσι, από τις ορχήστρες που πηγαίνω-έρχονται, να το πω έτσι. Ενώ, ας πούμε, ορχήστρες στην ελληνική πλευρά μπορεί να έχουν γυναίκα, αυτές που μετακινούνται και πάνε στα μικρά πανηγύρια της περιοχής, δεν έχουν γυναίκες. Εννοώ και την από εδώ πλευρά των συνόρων, ας πούμε, την ελληνική και την από εκεί. Στην περίπτωση του Ισραήλ έχει πάρα πολλές γυναίκες οι οποίες μετακινούνται, έτσι, σε τρίμηνα, όπως είπα προηγουμένως. Γιατί ουσιαστικά έχεις δύο μορφές κινητικότητας εκεί. Έχεις μία που είναι η συναυλιακή, που κυρίως αφορά μεγάλα ονόματα, και αυτή υπάρχει ήδη από τη δεκαετία του 50. Έτσι. Και έχεις και την άλλη που είναι των επώνυμων, ανώνυμων, τέλος πάντων, καλλιτεχνών, έτσι, και καλλιτεχνιδιών, οι οποίες η πλειονότητα είναι τραγουδίστριες και είναι γυναίκες. Το προφίλ τους είναι πάρα πολύ μεικτό, έτσι, έχει ηλικίες από 20 χρονών μέχρι 50, έτσι. Προέρχονται από διάφορα μέρη της Ελλάδας, κατά κύριο λόγο όμως έχουν καταλήξει στην Αθήνα, έτσι, ή στη Θεσσαλονίκη. Πολύ λογικό, γιατί έτσι λειτουργεί η καλλιτεχνική εργασία ως δίκτυο. Είναι συνήθως μόνες, single mothers, άγαμες, μόνες τέλος πάντων,
και είναι αυτές οι οποίες δεν παντρεύονται για να μείνουν. Ενώ η τακτική που ακολουθούν και επαγγελματικά και προσωπικά οι άντρες που πηγαίνουν για τον ίδιο λόγο εκεί, είναι να παντρευτούν και να μείνουν. Δεν έχει με καμία περίπτωση γυναίκας, και είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό, η οποία να το έκανε αυτό. Έτσι. Τώρα, σε σχέση με το δεύτερο, νομίζω ότι, καταρχήν, εδώ δεν μιλάμε για φεστιβάλ. Δηλαδή, στην περίπτωση, ας πούμε, της ελληνοαλβανικής μεθορίου, δεν υπάρχει κανένα φεστιβάλ. Έτσι, το οποίο πώς να το πω, συστηματικά, έτσι, έκανε στέγη φέτος, έτσι, για πρώτη φορά, που ήταν ο Christopher King εκεί, και κάλεσαν, ας πούμε, ένα συγκρότημα, το οποίο όμως δεν ήταν από τα συγκροτήματα τα οποία έτσι κι αλλιώς περνούσαν τα σύνορα στα πανηγύρια της περιοχής. Okay. Πήγε ο Αργυρός, ας πούμε, και έκανε μια συναυλία στο Αργυρόκαστρο. Δεν υπάρχει κάτι οργανωμένο, έτσι, ενώ ο κινηματογράφος λειτουργεί πάρα πολύ με την λογική των φεστιβάλ. Και είναι πολύ πιο, πώς να το πω, είναι εντελώς απορριθμισμένο το τοπίο, ας πούμε, να το πούμε με όρους εργασιακούς, του τι σημαίνει πανηγύρια, κοινωνικές εκδηλώσεις, παραδοσιακή μουσική, έτσι, σε αυτό το πλαίσιο. Και στην περίπτωση του Ισραήλ, βεβαίως υπάρχουν φεστιβάλ, έτσι, και εκεί είναι πολύ πιο οργανωμένα τα πράγματα και προφανώς δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος απέλασης, βίζας, τίποτα από όλα αυτά, έτσι, γιατί όλα αυτά λειτουργούν κατά κάποιο τρόπο με ένα πολύ συγκεκριμένο πλαίσιο, αλλά αυτά και πάλι αφορούν, γι' αυτό λέω προηγουμένως ότι η κινητικότητα, αυτονόητο είναι βέβαια, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να το λέμε έτσι, δεν είναι προνόμιο όλων, έτσι, και οι όροι με τους οποίους γίνεται η κινητικότητα μπορεί να είναι πάρα πολύ δύσκολοι για κάποιους, ακριβώς γιατί δεν είναι επώνυμοι, έτσι, και γιατί ουσιαστικά αναγκάζονται να περάσουν μέσα από αυτή τη διαδικασία προκειμένου να εξασφαλίσουν την παραμονή τους εκεί και την επιβίωσή τους. Άρα, ναι, σε επίπεδο, ας πούμε, ευρωπαϊκής κοινότητας, γενικότερων πολιτικών, σε σχέση με δικτύωση καλλιτεχνών, ο κινηματογράφος είναι πολύ πιο οργανωμένος. Το κομμάτι της συναυλιακής μουσικής είναι στην Ελλάδα βεβαίως και αυτό πολύ περισσότερο οργανωμένο. Δεν πρόκειται όμως για τις περιπτώσεις που αναφέρομαι εγώ εδώ. Έτσι. Νομίζω ότι σου απάντησα. Okay. Κάποια άλλη ερώτηση από το κοινό υπάρχει? Συμπληρωματικά με την ερώτηση της Ελένης Σύση, και εντάξει, η απορία είναι αυτή η κινητικότητα εδώ στα ελληνοαλβανικά σύνορα αφορά, εσύ αναφέρθηκες στην παραδοσιακή μουσική και στα πανηγύρια και σε όλο αυτό το κομμάτι. Τι συμβαίνει όμως με αυτά τα καινούργια τα φεστιβάλ, τα οποία με τα rave party και με όλα αυτά συνδέονται καθόλου με την εργασία των μουσικών οι οποίοι έρχονται σε αυτά τα φεστιβάλ? Παραδείγματος χάρη, μου ήρθε στο μυαλό αυτά που γινόταν στο Νεστόριο, δεν το γνωρίζω αυτό το κομμάτι. Στην εδώ πλευρά των συνόρων δεν έχουμε τέτοια. Δηλαδή η μόνη διασυνοριακή, ας πούμε, κινητικότητα μουσικών αφορά παραδοσιακή μουσική. Δεν έχεις κάτι άλλο. Έτσι. Το άλλο κομμάτι είναι αυτό που υπενήχθηκα όταν μιλούσα λίγο για το βιογραφικό της Κομπανίας Βέρδη, που είναι όλοι οι μουσικοί οι οποίοι ήρθαν και μετανάστευσαν ουσιαστικά, άρα δεν περνάνε τα σύνορα πλέον με την εργασιακή τους, ας πούμε, ιδιότητα, που είναι κλασική μουσική και οι οποίοι έχουν επανδρώσει όλα τα οδεία της περιοχής. Έτσι. Και αυτό δεν συμβαίνει μόνο βέβαια στην περίπτωση των Ιωαννίνων, έτσι, και στην Πάτρα έχεις το ίδιο και στη Θεσσαλονίκη και παντού έχεις το ίδιο. Αυτοί όμως δεν συνεχίζουν ουσιαστικά αυτή τη μορφή κινητικότητας. Rave party και στην περιοχή δεν υπάρχουν. Προφανώς πιο βόρεια, έτσι, στα πάνω σύνορα, εκεί με Καστοριά κλπ. Μπορεί να υπάρχουν, δεν το γνωρίζω αυτό. Κοίτα, εννοείται ότι έτσι, για να χρησιμοποιήσουμε τη λογική της Άρας, ας πούμε, έτσι, οι διασταυρούμενες, ας πούμε, αυτό το cross location που συνιστά το σύνορο, ας πούμε, Ελλάδας-Αλβανίας, έχει πάρα πολλές αλλαγές τον τελευταίο καιρό. Δηλαδή, να πω ότι ενώ τα σύνορα ήταν απολύτως εντός εισαγωγικών ελεύθερα, έτσι, και δεν είχαν δουλειά καν οι συνοριακοί, πρόσφατα έχουμε Frontex. Έτσι. Έχουμε άλλα υποκείμενα τα οποία υποτίθεται ότι πάνε να παραβιάσουν τα σύνορα, με αποτέλεσμα τα σύνορα να ξαναπροβάλλουν κατά κάποιο τρόπο στην καθημερινότητά μας. Μιλάω για παράτυπους μετανάστες και ουσιαστικά όλο το βαλκανικό, ένα κομμάτι του βαλκανικού δρόμου που πηγαίνει προς την Ευρώπη για τους πρόσφυγες. Okay. Υπάρχουν πολλά πράγματα που αλλάζουν στη θέση της περιοχής, έτσι, και στο τι αυτή συμπεριλαμβάνει και το πώς ουσιαστικά διαφορετικές
λογικές έτσι, διαγωνίζονται για να κερδίσουν το πάνω χέρι κατά κάποιο τρόπο σε αυτή τη λογική, όπως είναι ο τουρισμός επίσης. Έτσι. Δηλαδή το γεγονός ότι έγινε αυτό το φεστιβάλ που λεγόταν κάτι με βουνά και νύχτα, δεν το θυμάμαι ακριβώς, αυτό που έκανε η Στέγη στην Κόνιτσα, το οποίο κάλεσε τον Νέγρο του Μοριά, κάλεσε ένα γκρουπ Αλβανών μουσικών, έτσι, και κάποιους τοπικούς μουσικούς εδώ από τα Γιάννα, έτσι, παραδοσιακούς μουσικούς. Είναι ένα από τα νέα κατά κάποιο τρόπο έτσι, νέα στοιχεία που ουσιαστικά κάνουν την εμφάνισή του στην περιοχή. Okay. Όλα τα υπόλοιπα είναι, ας πούμε, συναυλίες παραδοσιακής μουσικής, τέτοια είδη, τα οποία όμως δεν είναι το ίδιο πράγμα να καλείς στην ίδια, ας πούμε, σκηνή τον Νέγρο του Μοριά και τους Αλβανούς που φοράνε τη στολή τους με την σοσιαλιστική φολκλωρική αισθητική και να ανεβαίνουν στο ίδιο πατάρι. Αυτό είναι εντελώς διαφορετικό από αυτό που συνέβαινε στο παρελθόν. Οπότε απομένει να δούμε πώς θα συνεχιστεί ουσιαστικά όλο αυτό. Ας λάβουμε επίσης υπόψη μας κάτι πολύ σημαντικό, ότι οι περιοχές είναι ερημωμένες περιοχές, και η από εκεί πλευρά των συνόρων και η από εδώ πλευρά των συνόρων. Οπότε τα πανηγύρια είναι το μόνο σημείο στο οποίο δεν υπάρχει νέος κόσμος. Έτσι. Τώρα, αν γίνει κανένα rave party, ας πούμε, στη Βερόπολη και πάνε από εδώ η νεολαία, θυμάμαι τώρα το καλοκαίρι είχε συναυλία ο Αργυρός, όπως είπε προηγουμένως. Και έτυχε την επόμενη μέρα να περάσω από τα σύνορα, γιατί πήγαινα εκεί σε κάτι ξαδέρφια στο Αργυρόκοστο και μου λέει: Περνά σήμερα, δεν πέρασε χθε να δει τον Αίτιον, έγινε χαμός. Ήρθαν, λέει, ξέρω εγώ, 1.000 αυτοκίνητα από τα Γιάννενα. Αυτό είναι κάτι καινούριο για την περιοχή. Έτσι. Δεν το είχαμε μέχρι τώρα. Και έχει να κάνει με τον τουρισμό στην Αλβανία. Δεν έχει να κάνει με δικά μας κατά κάποιο τρόπο χαρακτηριστικά, αλλά έχει να κάνει με το ότι η Ακακαβιά λειτουργεί ως πύλη εισόδου προς το παρόν, γιατί έμαθα προχθές ότι θα δημιουργηθεί αεροδρόμιο στο Αργυρόκαστρο και λέω τι ωραία, επιτέλους. Θα πετάω από το Αργυρόκαστρο, είναι πολύ πιο fancy, ας πούμε, και πιο ωραία από το να πετάω από τα Γιάννενα. Οπότε νομίζω ότι πολλά πράγματα αλλάζουν. Έτσι. Εγώ αυτό Οπότε που ήθελα... Ναι, πες. Όχι, λέγε. Πες, ολοκλήρωσε. Όχι, εγώ ουσιαστικά αυτό προσπαθώ να σκεφτώ, χωρίς ακόμα να, κατά κάποιο τρόπο, κατά τη γνώμη μου, να το έχω όσο πρέπει αναλύσει, είναι πώς κατάφερε, για παράδειγμα, η κομπανία αυτή, έτσι, η οποία, πώς να το πω, εντάξει, δραστηριοποιείται σε ένα τομέα μουσικής που έχεις πάρα πολύ γνωστούς μουσικούς στην περιοχή, ας πούμε, έτσι. Πώς κατάφερε ουσιαστικά και να διατηρήσει τη σχέση της με το εκεί, έτσι. Και πραγματικά πάρα πολύ συστηματικά πηγαίνει, παίζει, δηλαδή δεν είναι ότι το κάνει μία στο τόσο, έτσι. Και πώς την ίδια στιγμή έχει γίνει το νέο, ας πούμε, στοιχείο αναφορά σε σχέση με το απογονίσιο ύφος, έτσι. Και πώς την ίδια στιγμή, κατά κάποιο τρόπο, φαίνεται τα σύνορα να τα διαγράφει η παρουσία της, έτσι, και το διαρκής πηγενέλα και το ρεπερτόριο από εδώ και από εκεί. Και την ίδια στιγμή είναι σαν να μας τα θυμίζει ξανά, ας πούμε, με τις νέες Θερμοπύλες και τους ανθρώπους που είναι εκεί, έτσι, αναφέρομαι στο σχόλιο, ας πούμε, του Μάστορα. Προσπαθώ να καταλάβω, λοιπόν, τι σημαίνει να είσαι ο ίδιος, έτσι, διασυνοριακό υποκείμενο, κατά κάποιο τρόπο, έτσι. Θέλει δουλειά ακόμα αυτό το σκεπτικό, τουλάχιστον από τη δική μου πλευρά. Εμένα δεν με πείθει, αλλά προσπαθώ να καταλάβω, πέρα από την αυθεντικότητα που υποτίθεται ότι εκφράζουν, πέρα από το ότι κατέχουν μέσα τους όλες τις δεξιότητες, ας πούμε, από την εποχή, ας πούμε, τη σοσιαλιστική, έτσι, το ευρύ ρεπερτόριο, το γεγονός ότι είναι εγγράμματοι μουσικά, έτσι. Τι άλλο είναι αυτό το οποίο τους κάνει τελικά πετυχημένους, έτσι. Εκεί, αν μπορείτε και έτσι, να βοηθήσετε λίγο στο σκεπτικό, έτσι, και πώς ουσιαστικά το γεγονός ότι διαπερνούν τα σύνορα έχει τελικά συνέπειες και στον τρόπο με τον οποίο δουλεύουν και στο τι πουλάνε, να το πω πάρα πολύ απλά. Δηλαδή, ποια είναι η καλλιτεχνική αξία του έργου του. Το ότι διαπερνούν τα σύνορα, κατά τη γνώμη. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται, έτσι. Okay. Σε αυτό και ακούγοντας, εμένα το μυαλό μου πάει και λίγο πιο πάνω, δηλαδή αν φύγουμε από το ελληνοαλβανικό σύνορο και πάμε στο ελληνοβορειομακεδονικό σύνορο ή το ελληνογιουγκοσλαβικό σύνορο, υπάρχει και το άλλο επίσης φαινόμενο πολύ σημαντικό, το οποίο εμπλέκεται και με τον κινηματογράφο, είναι η μουσική Μπρέγκοβιτς μετά τον καιρό των Τσιγκάνων και η σύνδεσή τους με τους μουσικούς που έρχονται από εκείνες τις περιοχές, διασχίζουν τα σύνορα, παραδείγματος χάρη, για τα πανηγύρια πια που είναι όλο και πιο ζωντανά στη Δυτική Μακεδονία, τα πανηγύρια των ντόπιων, να το πω, και έχουμε μουσικούς από την πρώην Ιουγκοσλαβία,
αλλά και μουσικούς συστηματικά κάθε Σαββατοκύριακο ή γιορτές και εορτές και τέλος πάντων εορταστικές ημερομηνίες στη Θεσσαλονίκη. Όπου όλη αυτή η μουσική είναι η μουσική που έρχονται από εκείνες τις περιοχές και έχουν καθιερώσει, εγώ που είμαι άσχετη και το ακούω ως ακροάτρια, ένα στυλ μουσικής είναι το στυλ μουσικής του Μπρέγκοβιτς. Ναι. Και μας έχουν φέρει αυτή τη μεγάλη εξοικείωση με τα χάλκινα, την οποία ας πούμε στην Ανατολική Μακεδονία δεν την έχουμε την εξοικείωση αυτή με τα χάλκινα. Έχουμε την εξοικείωση με την πίπιζα και στα πανηγύρια εννοώ και το νταβούλι και ακούμε πιο πολύ ανατολίτικα και στυλ. Ήμουν πρόσφατα στο πανηγύρι, στο Καλαμπάκι και όπως έλεγε και μία φίλη αρχαιολόγος, πόσες φορές θα ακούσουμε τον Μπαστούρμα, τέλος πάντων, σε όλες τις εκδοχές τον έχουμε φορέσει. Και την άλλη μέρα ήρθαν μουσικοί, αυτό την παραμονή, την άλλη μέρα ήρθαν μουσικοί, ανήμερα δηλαδή, και από την Δυτική Μακεδονία ή και είχαν προέλευση και από την πρώην Ιουγκοσλαβία, οι οποίοι παίζανε και ένα διαφορετικό ρεπερτόριο μαζί με τη Μακεδονία ξακουστεί. Okay. Θέλω να πω ότι παίζανε και το ρεπερτόριο Μπρέγκοβιτς. Άρα, ναι, ίσως μεθοδολογικά θα έβλεπες ότι αυτά τα ερωτήματα που θέτεις, που είναι πολύ σημαντικό, πώς οι ίδιοι φέρουν τα σύνορα μέσα τους και τι μουσική παράγεται σε αυτή τη συνάντηση, μήπως έχει σημασία να γίνει να διευρυνθεί η σύγκριση, αυτό. Αυτό που λες είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και ένα κομμάτι αυτής της δουλειάς, αλλά με πολύ μεγαλύτερη έμφαση, είναι εδώ η Θεοδόρα, έτσι, που έχει γράψει ένα άρθρο με τον Γιάννη. Θεοδόρα, μας ακούς? Δεν ξέρω αν μας ακούει. Ναι, καλησπέρα, σας ακούω. Καλησπέρα, ναι. Έχουν κάνει τα παιδιά μια πάρα πολύ σημαντική δουλειά, έτσι, που για μένα εστιάζει κυρίως στα τραγούδια, έτσι. Και αυτό λέω ότι στη σχετική βιβλιογραφία, όχι μόνο την ελληνική, γενικότερα λέω τώρα, το πρόβλημα είναι ότι δεν εστιάζουμε αρκετά στους μουσικούς ως υλικότητες, σωματικότητες που οι ίδιοι διέρχονται και εστιάζουμε μόνο ή σχεδόν αποκλειστικά, έτσι, στο κομμάτι των, ας πούμε, μουσικών αποτελεσμάτων, έτσι. Άρα, ας πούμε, τα παιδιά κάνουν μια πάρα πολύ ωραία δουλειά και υπάρχουν κομμάτια εκεί της δουλειάς τους που έχουν να κάνουν με αυτό ακριβώς που λες. Δηλαδή, είναι πολύ σημαντικό κάπως να αρχίσουμε να επαναπλαισιώνουμε ουσιαστικά αυτή την μεταφορά, συνάντηση, παραγωγή, έτσι, διασυνοριακή παραγωγή μουσικών επιτελέσεων, βάζοντας και την οπτική, έτσι, των ίδιων των σωμάτων που διασχίζουν. Έτσι. Του ίδιου ως σώματα, ως υλικότητες. Του ίδιου του affective labor που οι ίδιοι κάνουν τελικά. Γιατί πολύ ωραίοι στίχοι, πάρα πολύ ωραία κάνουμε τις course analysis, βλέπουμε, αναλύουμε, διαβάζονται με διαφορετικό τρόπο, έχεις το κοινό, αλλά έχεις και τους μουσικούς που είναι μια πολύ σημαντική διάσταση. Και αυτό που λέω είναι ότι ενώ, ας πούμε, η περίπτωση των ελληνοαλβανικών συνόρων μπροστά στο κομμάτι των τι έχει παραχθεί, έτσι, μελετητικά σε σχέση με όλο το βόρειο σύνορο της Ελλάδας, οχριά, έτσι, δηλαδή πόσοι έχουμε ασχοληθεί, εγώ και η Σάρα, ας πούμε, και ο Βασίλης, εν μέρει ο Βασίλης, έτσι. Ενώ πάνω μιλάμε για πάρα πολλούς μελετητές, έτσι, και πάρα πολύ αξιόλογες μελέτες κλπ. Και λέω ότι μένουμε πάντοτε στο κομμάτι της μουσικής, του χορού, έτσι, αλλά όχι των υποκειμένων. Τουλάχιστον με την έννοια των... Ναι, αυτό λέω. Εργαζόμενων. Άρα ναι, νομίζω ότι το κομμάτι αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να το δούμε έτσι συγκριτικά. Συμφωνώ απόλυτα. Και μακάρι να δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις να το δούμε. Έχει πολύ ενδιαφέρον επίσης έμφυλα αυτό ότι είναι ανδρική υπόθεση. Ναι. Όλο αυτό στη Βόρεια Ελλάδα, δηλαδή στα στα βόρεια σύνορα της Ελλάδας, όλο αυτό στο βαλκανικό συγκείμενο είναι ανδρική υπόθεση η μετακίνηση αυτών των μουσικών. Για μένα έχει πολύ μεγάλη σημασία. Φυσικά έχει, ναι. Και πολλά πράγματα μπορείς να δεις εκεί και σε σχέση με κατασκευές, ας πούμε, έτσι, έμφυλες, για το τι σημαίνει αυθεντικότητα και το έμφυλο πρόσημό της, έτσι. Ναι. Και πολλά άλλα. Δεν ξέρω αν ήθελε η Θεοδόρα να μας πει κάτι σε σχέση με αυτό. Επειδή ξέρω ότι έχετε κάνει μια σημαντική δουλειά με τον Γιάννη. Συγγνώμη αν σε... Έτσι, με ενδιαφέρει πάρα πολύ η γνώμη. Όχι, δεν ξέρω. Καλησπέρα καταρχήν ξανά σε όλους και συγχαρητήρια για την παρουσίαση. Είναι πολύ σημαντική. Δεν έχω κάτι να προσθέσω πάνω ακριβώς στα δύο θέματα που παρουσιάστηκαν. Απλώς το μόνο που έχω να πω είναι ότι αυτό που εγώ παρατηρώ τελευταία
ότι βρισκόμαστε σε μια περίοδο που έχει πάρα πολλές αλλαγές και πολύ γρήγορες. Δηλαδή, τα τελευταία 2 χρόνια, ιδίως με τον COVID, αλλάζουν πάρα πολύ το πεδίο του πώς παρουσιάζουν τα συγκροτήματα. Σε ποιο κοινό αναφέρονται, ποιο θα είναι το ρεπερτόριό τους, ποια θα είναι η σύνθεσή τους. Βλέπουμε ξαφνικά, συμφωνώ απόλυτα ότι δεν υπάρχει το γυναικείο, δεν υπάρχουν γυναίκες καθόλου στα συγκροτήματα, όμως επειδή πολλά συγκροτήματα του δικού μου χώρου που ήταν καθαρά, δεν είχαν τραγούδι, είχαν μόνο όργανα, αρχίζουν και προσλαμβάνουν οι γυναίκες για να τραγουδήσουν, γιατί έχουν μεγαλύτερη απήχηση. Παράδειγμα, μπάντα εντόπικα. Μάλιστα. Δεν το συναντάμε συχνά, μόνο σε συγκροτήματά τους που απευθύνονται σε ένα αστικό κοινό και θέλουν να έχουν μεγαλύτερη απήχηση. Αυτό όμως θα να προσθέσω, και ότι αλλάζουν πάρα πολύ. Και βλέπουμε σε κάθε σεζόν να έχουν διαφοροποιήσεις. Ίσως είναι ενδιαφέρον αυτό το πράγμα, πώς ξεκινάνε δηλαδή συγκροτήματα που αναφέρονται στα πανηγύρια και που συνεργάζονται με μουσικούς από τη Βόρεια Μακεδονία για να διεύρυνουν το ρεπερτόριό τους, και μετά βλέπουμε να αλλάζουν ρεπερτόριο και να απευθύνονται σε ένα άλλο κοινό στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, όλες αυτές οι αλλαγές που γίνονται. Αυτό παίζουν με αυτή την καινούργια σύνθεση, παίζουν σε περιβάλλοντα όπως λες στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη ή όχι? Εξαρτάται τον χώρο. Ποιος τους καλεί, τι τους ζητάνε. Δεν έχουν μια σταθερή σύνθεση. Αλλάζουν αρκετά συχνά ανάλογα το πού απευθύνονται και το τι τους ζητάνε κάθε φορά. Απλώς κάποιοι μουσικοί γίνονται περισσότερο επαγγελματίες, οπότε αρχίζουν και διαμορφώνουν μια εικόνα συγκεκριμένη που θέλουν να διατηρήσουν όταν παίζουν, για παράδειγμα, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, σε μεγάλα κλαμπ, όταν κάνουν δισκογραφία, και από εκεί και πέρα, ανάλογα με τις δουλειές που θα τους ζητήσουν, μπορεί να αλλάξουν, να το κρατάνε κρυφό. Να μην φανεί ότι έχουν και άλλες συνεργασίες. Κάπως έτσι περίπου το βλέπω εγώ τελευταία. Μάλιστα. Ωραία, πολύ ενδιαφέρον. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, η σύγκριση μεταξύ μουσικών που έχουν καταγωγή Ρωμά ή μουσικών που δεν έχουν καταγωγή Ρωμά, έχει κάποια... Το βλέπεις, δηλαδή υπάρχει αυτή η διαφοροποίηση, θέλεις να... Τι δίνει αυτό το πράγμα? Ναι, νομίζω ότι το υπενήχθηκα, όπως και άλλα πράγματα που δεν κατάφερα ακόμα να τα βάλω έτσι όπως θα ήθελα στην ανάλυση μου. Νομίζω ότι ένας από τους λόγους, είπα, αν αυτό που θέλω να ερμηνεύσω είναι γιατί αυτή τη στιγμή έχουν όλη αυτή τη δημοφιλία και λειτουργούν εμβληματικά, όταν από πίσω σου έχεις τέρατα, ας πούμε, έτσι, στο κομμάτι της ηπειρωτικής μουσικής. Χωρίς να λέω ότι δεν είναι καλή, έτσι, είναι πάρα πολύ καλή. Νομίζω ότι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι έχει να κάνει με το ότι δεν είναι Ρωμά. Έτσι. Και αυτό σχετίζεται με την εργασιακή κουλτούρα των Ρωμά σε σχέση, έτσι, μπορεί να είναι παραδοσιακά μουσική, έτσι, αλλά αυτό που θεωρείται στους κύκλους των μουσικών είναι, και μπορεί να είναι εξαιρετική μουσική σε σχέση με τη δεξιότητά τους, είναι ότι δεν έχουν, έτσι, σε πάρα πολλές περιπτώσεις τις κατάλληλες, δεν ξέρουν πώς να φερθούν, όπως λένε πάρα πολύ απλά. Έτσι. Άρα δεν ξέρουν πώς να είναι επαγγελματίες. Και εδώ έχει να κάνει με το ζήτημα του τι σημαίνει επαγγελματισμός, έτσι, το τι σημαίνει επαγγελματική εργασία ως μουσικός. Okay. Οπότε αυτοί νομίζω ότι κερδίζουν έδαφος, γιατί αυτή είναι μια υπόθεσή μου που ακόμα δεν είμαι ικανή να την επιβεβαιώσω, γιατί πέρα από την εγγραμματοσύνη που είπα προηγουμένως, πέρα από το είχαν τη δυνατότητα λόγω αυτής να έχουν πολύ μεγαλύτερο ρεπερτόριο, πέρα από το ότι ταυτίστηκαν με την αυθεντικότητα, έτσι, του απομονητισμού, ας πούμε, του Χότζα κλπ. Δεν είναι Ρωμά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Παρότι, θέλω να πω, αν δεις το ρεπερτόριό τους και την δισκογραφία τους, όχι αυτό που παίζουν στα πανηγύρια όμως, έτσι, αν δεις τη δισκογραφία τους, κάνουν νεοδημοτικό. Αν τολμούσαν οι γύφτοι να κάνουν νεοδημοτικό, έτσι, εννοώ στη δισκογραφία, εννοείται θα τους είχαν κράξει κατά κάποιο τρόπο οι μύστες της παράδοσης. Και τους κράζουν. Εκείνους δεν τους κράζουν όμως. Θεωρείται δημιουργικό όλο αυτό. Οπότε νομίζω ότι ένας σημαντικός παράγοντας έχει να κάνει, είναι φιλετικός, ερμηνεύεται ως τρόπος με τον οποίο κάνουν τη δουλειά τους, αλλά προφανώς δεν είναι αυτό. Γενικότερα βλέπω μια υποχώρηση. Αυτό ήδη ξεκινάει από τη δεκαετία του 90. Όσο περισσότερο μπαίνουν στην αρχή μη γύφτοι, από τα μουσικά σχολεία, έτσι κλπ. Και
σταδιακά Αλβανοί και Βορειοϊπειρώτες, στη δική μας περιοχή εννοώ, τόσο αποδυναμώνεται και έχει αποδυναμωθεί πάρα πολύ ο ρόλος των τοπικών γύφτων μουσικών. Σε σημείο που θεωρώ ότι, πώς να το πω, ξαναγυρνάνε, ενώ είχαν την ταυτότητα, την πολύ ισχυρή ταυτότητα του πρώτα ντόπιος και μετά γύφτος, έτσι. Νομίζω τώρα αρχίζουν να αναζητούν ταυτίσεις, έτσι, οι οποίες τους φέρνουν πολύ κοντά σε αυτό που οι ίδιοι όριζαν παλιότερα ως τσιγκάνος και έλεγαν πω εγώ δεν έχω καμία σχέση με αυτούς, γιατί βλέπουν ουσιαστικά το ρατσισμό που τρώνε. Και το λέω πολύ απλά, και το δυνατό του σημείο που ήταν η παρουσία τους και ο κομβικό τους ρόλος, αυτό που λέμε μουσική, παραδοσιακή μουσική επιτέλεση της περιοχής, αυτό πλέον όλο και περισσότερο πάβει να υπάρχει. Ναι, μάλιστα. Και να πάω και στο Ισραήλ λίγο. Ακούγοντάς για τις συνθήκες εργασίας αυτών των μουσικών και τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί αυτό το κύκλωμα, εμένα μου θύμισε λίγο το κύκλωμα της νύχτας με τους ατζέντιδες στις μουσικές σκηνές, και όχι μόνο, γενικότερα γενικά αυτή η λογική του ατζέντη σε ένα καθεστώς εξάρτησης. Δεν θα το πω, δεν θα το βαρύνω με αυτή την έννοια της εργασίας ως δουλεία, αλλά έχει να κάνει με το ότι ένας ατζέντης ή ένας που προσκαλεί τον μουσικό ή την μουσικό ή την τραγουδίστρια στο Ισραήλ, στην ουσία την πιστώνεται και του ανήκει. Με αυτή την έννοια, αυτό θυμίζει μια εργασιακή σχέση δουλείας, την οποία συναντάμε πολύ συχνά στη Μέση Ανατολή, από Αναντάμ Μπαμπαντάν που λένε, από παλιά. Παραδείγματος χάρη, εγώ το έχω συναντήσει στο Ομάν, αλλά μετά έχω διαπιστώσει ότι είναι το είδος αυτό της δουλείας, προστασίας, δηλαδή αυτός ο οποίος αναλαμβάνει και αγοράζει έναν δούλο, στην ουσία είναι υπεύθυνος σε όλη τη ζωή για αυτόν το δούλο, του συμπεριφέρεται ως εν είδη οικογένειας, και αυτή η τροπικότητα που έρχεται από παλιά έχει περάσει στη σύγχρονη μεταναστευτική συνθήκη που φέρνουν, ας πούμε, μετανάστες στον κόλπο να εργαστούν στις πετρελαιοεπιχειρήσεις και στο αέριο κλπ, όπου έναν αφέντη, να το πω, ο οποίος είναι και λογοδοτεί στην κυβέρνηση, αλλά και πραγματικά έχει αναλαμβάνει το καθήκον να τους προστατεύει. Είναι στη λογική του προστάτη αφέντη. Αλλά είναι μία συνέχεια. Αυτό το κομμάτι δεν το γνωρίζω. Αυτό που ξέρω όμως είναι ότι αυτό που γίνεται, προφανώς δεν αμφιβάλλω για αυτό που λες και θέλω να διαβάσω σχετικά με αυτό, νομίζω όμως ότι έχει πάρα πολύ να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί, έτσι, το συνοριακό καθεστώς στο Ισραήλ. Που έχει να κάνει με το ότι πρέπει να έχεις πρόσκληση, έτσι, για να πας ως τουρίστας. Ή να έχεις συγκεκριμένη διαδρομή, θα πάω στους Αγίους Τόπους, να είσαι στο τουριστικό μέσα, πρέπει να βεβαιώσεις πού θα πας, έτσι, και με ποιον θα μείνεις. Εγώ, για παράδειγμα, όσες φορές πηγαίνω, έτσι, θα πρέπει να έχω χαρτί από το πανεπιστήμιο. Δεν είναι ότι ακριβώς με ελέγχουν βέβαια ποτέ, ή τέλος πάντων μπορεί να με ελέγχουν και να μην το ξέρω, πολύ πιθανό. Αλλά δεν μπορείς ουσιαστικά να μετακινηθείς με την ίδια λογική που έχουμε μάθει στα πλαίσια της Ευρώπης κλπ. Να μετακινούμαστε. Οπότε ξεκινάει από εκεί. Και προφανώς μετά, έτσι, αυτό που λες ως τροπικότητα, ας πούμε, έρχεται και κάθεται πάρα πολύ ωραία μέσα σε αυτή τη συνθήκη και δημιουργούνται αυτές οι σχέσεις εξάρτησης. Αυτό που είναι ενδιαφέρον είναι ότι όταν έχουν την ευκαιρία να φύγουν από αυτό, γι' αυτό σου λέει ότι μόλις γνωριζόμαστε, έτσι, φεύγουμε από αυτόν. Αλλά προσοχή, το καθεστώς της βίζας πάλι το ίδιο πρόβλημα έχει. Δηλαδή, φεύγουν από αυτόν, με την έννοια ότι πλέον δεν είναι δούλοι του για να λογοδοτούν πόσες φορές θα παίζουν και άρα να δίνουν και το αντίστοιχο, ας πούμε, αντίτιμο, αλλά πάλι έχουν την ανάγκη να έχουν τους προστάτες. Έτσι. Γιατί διαφορετικά δεν μπορούν ουσιαστικά να παραμείνουν. Μπορούν να παραμείνουν, αλλά δεν είναι τουρίστες. Έτσι. Οπότε πολύ απλά, αν πάρει κανείς ένα τηλέφωνο, ας πούμε, στο immigration, ουσιαστικά θα τους πιάσουν.
Το ερώτημα που Ναι. τους θέτω πολλές φορές είναι γιατί ρε παιδιά δεν βγάζετε μια βίζα εργασίας. Μπορείς να βγάζεις βίζα εργασίας, έτσι. Και εκεί Γιατί... ουσιαστικά, ναι, η απάντηση που παίρνω, δηλαδή αυτοί που πάνε για συναυλίες βγάζουν βίζα εργασίας για 2 μέρες, ας πούμε, έτσι. Είναι τόση η γραφειοκρατία, λένε, που οι ίδιοι δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν. Νομίζω όμως ότι έχει να κάνει με το ότι τα περισσότερα από αυτά τα μαγαζιά είναι σε ένα καθεστώς ημι-παρανομίας. Δεν έχουν άδεια, δεν τηρούν υγειονομικούς κανόνες. Δηλαδή, είναι μέσα ένα καθεστώς πάρα πολύ περίεργο. Οι περισσότερες δεν έχουν, ας πούμε, να σκόψουν απόδειξη. Όταν πας εκεί και ξοδεύεις χρήματα, ας πούμε, όλα είναι cash, όλα είναι μαύρη οικονομία. Και γενικά αυτό που λέγεται, ρε παιδί μου, είναι ότι εκεί εξεπλένεται πάρα πολύ μαύρο χρήμα. Οπότε δεν μπορούν ουσιαστικά και να θέλουν να έχουν άλλο καθεστώς. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι, ότι δεν γίνεται αλλιώς σε αυτό το πλαίσιο. Έτσι. Ναι, γιατί εντάξει, το securitization του Ισραηλινού καθεστώτος, κράτους κλπ. Το ξέρουμε όλο αυτό. Αλλά αυτό χρειάζεται αυτήν την συμπληρωματικότητα της παρανομίας, στην οποία λειτουργεί η νύχτα, από ό,τι λες, και για να έτσι ακριβώς, ναι, οκ. Τώρα γίνεται πολύ πιο σαφές, νομίζω, αυτό εδώ. Ναι. Νομίζω ότι αυτό είναι το σημείο κλειδί. Δηλαδή, έχει να κάνει με αυτό που λες και να σου πω και κάτι, αυτό που λέει οι άλλοι, το αναζητούν ως προστασία, αναζητούν τους προστάτες. Όχι μόνο για λόγους και βεβαίως η ασφάλεια, δηλαδή σε ένα καθεστώς που όλοι μιλάνε για ασφάλεια, έτσι, η ασφάλεια των Ελλήνων δεν αφορά, όχι στην παρούσα συνθήκη φυσικά, δεν αφορά τόσο το τι γίνεται στη γενικότερη κατάσταση στο Ισραήλ, όσο το γεγονός αν θα τους απελάσουν ή όχι. Τώρα βεβαίως δεν είναι εκεί για να ζουν τις βόμβες, εντάξει. Λέω όμως ότι έχουν ανάγκη την προστασία και για λόγους, πώς να το πω, είναι σε ένα εντελώς, σκεφτείτε λίγο το προφίλ αυτών των ανθρώπων, γι' αυτό μιλάω πρέπει να δούμε λίγο κάθε φορά, εθνογραφώντας ουσιαστικά, πρέπει να δούμε λίγο τι σημαίνουν αυτές οι διασυνοριακές κοινωνικότητες. Δεν είναι οι τύποι οι οποίοι μιλάνε τις ξένες γλώσσες, έτσι, πάνε να κάνουν καριέρα, ας πούμε, ή πάνε στο κομμάτι της ελληνικής διασποράς, έτσι, οπότε έχουν τη γλώσσα τους, κατά κάποιο τρόπο έχουν κάτι. Πάνε σε ένα περιβάλλον στο οποίο ναι μεν ξέρουν ότι υπάρχει ένα φοβερό πάθος, ας πούμε, με την ελληνική μουσική, έτσι, αλλά από εκεί και πέρα, αυτό που έλεγε η κοπέλα, έλεγε ότι τι ήξερα εγώ, ήξερα Παλαιστίνη, ας πούμε, και Αγίους τόπους. Το Ισραήλ δεν υπήρχε, υπήρχαν οι Άγιοι τόποι στο κεφάλι της. Έτσι. Και πολλοί από αυτούς, παρένθεση, είναι πάρα πολύ θρησκευόμενοι. Οπότε ουσιαστικά ο μόνος λόγος που πείθουν τον εαυτό τους πέρα από τα λεφτά να πάνε στο Ισραήλ είναι γιατί θα πάνε και στους Αγίους τόπους. Όταν έχεις αυτό το προφίλ, λοιπόν, έτσι, που είναι κατώτερη τάξη, έτσι, αδυναμία του να μιλήσουν άλλη γλώσσα, έτσι, το ότι δεν έχουν ταξιδέψει συχνά στο εξωτερικό, οι περισσότεροι ποτέ. Έτσι. Πρέπει να τους περιμένει στο αεροδρόμιο. Δηλαδή, εγώ έβγαζα ειστήριο στη μία, ας πούμε, την κοπέλα, η οποία μου έλεγε πρέπει να με περιμένει η άλλη στο αεροδρόμιο, δεν ξέρω πού να πάω, δεν ξέρω να κινηθούν. Ναι. Όλο αυτό, λοιπόν, θέλει ένα δίκτυο ασφάλειας. Προφανώς. Είδα ένα χεράκι, η Κατερίνα Βασιλάκη είχε σηκώσει το χέρι της, έτσι δεν είναι? Ισχύει το ερώτημα? Ναι, καλησπέρα σας, κυρία Τσιμπηρίδου, κυρία Θεοδοσίου και σε όλους τους συμμετέχοντες. Καλησπέρα. Ακούμε. Δεν ήταν κάποιο συγκεκριμένο ερώτημα, το χεράκι σηκώθηκε και κατέβηκε. Δεν ξέρω αν ακούγομαι γιατί το ίντερνετ εδώ που βρίσκομαι δεν είναι πολύ καλό. Μια χαρά ακούγεται. Με ακούτε έτσι? Ωραία. Επειδή θέσατε, κυρία Τσιμπηρίδου, χαίρομαι, κάποια σημαντικά ζητήματα για τις εργασιακές σχέσεις στην Μέση Ανατολή. Εκείνη τη στιγμή σηκώθηκε το χεράκι. Βέβαια, μετά η συζήτηση πήγε αλλού. Δεν ξέρω αν ενδιαφέρεστε να ακούσετε και την εμπειρία από το δικό μου εθνογραφικό πεδίο στο Κατάρ. Αυτό που αναφέρατε εσείς ως προστάτες, δεν θα θέμα ασφάλεια, βέβαια, στο Κατάρ είναι μια ασφαλής χώρα από την άποψη του... Ας μην πάμε στην ασφάλεια, ας πάμε στο θέμα της εργασιακής σχέσης πιο καλά. Εμείς εκεί στο Κατάρ έχουμε σπόνσορες, δηλαδή για να μπορέσεις να εργαστείς στο Κατάρ και να μείνεις με άδεια παραμονής και όχι απλή βίζα όπως είπατε, χρειάζεται να έχεις πρόσκληση επίσημη από κάποιο φορέα, που συνήθως είναι κάποιος εργοδότης, να πληρείς κάποιες προϋποθέσεις και μόνο τότε μπορείς να μείνεις στο Κατάρ και αντίστοιχα με κάποια κριτήρια μπορείς να φέρεις και την οικογένειά σου με βίζα, όχι με βίζα, συγγνώμη, με άδεια παραμονής και όχι απλή βίζα. Αυτό λοιπόν που κάνουν, αυτό που είπατε για τη Μέση Ανατολή,
Το ονομάσατε δουλεία. Για μας είναι ένα καθεστώς το οποίο ονομάζεται sponsorship. Και το Ναι, δεν ισχύει το για όλους ονόμασα δουλεία. από Απλά τους είπα πιο... ότι παλαιότερα γινόταν με αυτόν τον τρόπο. Απλά παραπέμπει σαν ένα είδος συνέχειας. Αλλά δεν, ειδικά για τους Ναι, στο Κατάρ δεν ιδιαίτερα είχαμε αυτή την επισφαλώς. αίσθηση. Είχαμε Ναι, την μιλάς για αίσθηση τους ότι απλά επισφαλώς έτσι δουλεύει το εργαζόμενους, σύστημα. παραδείγματος χάρη εργάτες από το Πακιστάν και το Μπαγκλαντές, οι οποίοι κυριολεκτικά, γιατί υπάρχουν, είναι και ταξικό το ζήτημα, όπως καταλαβαίνετε, υπάρχει ένα άλλο καθεστώς. Πάλι το καθεστώς του σπόνσορα λειτουργεί και στις δύο περιπτώσεις, αλλά είναι διαφορετικά οι Ευρωπαίοι εργαζόμενοι από τους εργαζόμενους από τον Παγκόσμιο Νότο. Αυτό κάνει πολύ μεγάλη διαφορά. Να πω λίγο κάτι. Αυτό που λέτε, κυρία Βασιλάκη, είναι πολύ... Δεν ξέρω την κατάσταση στο Κατάρ, αλλά αναρωτιέμαι, είναι πολύ διαφορετικό Ναι, από αυτό πάντως που το γίνεται αυτή καθεστώς τη είναι στιγμή. το ίδιο για όλους, δηλαδή όλοι χρειαζόμαστε ένα σπόνσορα. Ναι, με ακούτε? Κόλλησε τώρα λίγο. Α, ναι. Ήθελα να ρωτήσω πόσο διαφορετικό είναι αυτό από αυτό που, ας πούμε, για να έρθει ένας Πακιστανός να δουλέψει στην Ελλάδα χρειάζεται ουσιαστικά πρόσκληση από εργοδότη. Θέλω να πω, το ίδιο πράγμα δεν είναι? Στην Ελλάδα δεν υπάρχει αυτό το επίσημο ότι χρειάζεται πρόσκληση από εργοδότη. Χρειάζεται ότι είναι 2 λεπτά για να έρθει αυτές οι χιλιάδες που λένε τώρα που χρειάζονται ουσιαστικά. Θα πρέπει ο εργοδότης να Ναι, κάνει για αυτές όταν αίτηση. υπάρχει ρύθμιση. Ναι, αλλά Ναι, αυτό. δεν υπάρχει κάθε φορά ρύθμιση. Αυτό θέλω να πω. Α, Ενώ σε όχι, αυτά ναι. τα κράτη είναι οπωσδήποτε ότι υπάρχει αυτή η ρύθμιση εκ των προτέρων. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα κότα αριθμός, ο οποίος μέσα σε αυτές τις 5.000, 10.000, 25.000 πρέπει να είναι η αίτησή σου. Γιατί εδώ πρέπει να είναι η αίτησή σου μέσα σε αυτόν τον αριθμό για Ναι, να γίνει δεκτή. αυτό είναι. Αλλά πόσες φορές βγήκε αυτή η πρόσκληση στην Ελλάδα Κάθε χρόνο βγαίνει. γέρος Κάθε χρόνο βγαίνει, κάθε χρόνο βγαίνει. Και ποτέ δεν γεμίζει. Γιατί υπάρχουν ήδη αυτοί που είναι παράτυποι εδώ, εντός εισαγωγικών. Ναι, γι' αυτό θέλω να πω ότι υπάρχουν αυτοί που είναι ήδη, άρα ναι, οκ. Ενώ εκεί δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Αυτός είναι ο Ναι, κατάλαβα. Μας πάει από τα Βαλκάνια στη Μέση Ανατολή, ξαναγυρνάμε στην Ελλάδα. Δεν είναι και πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Ναι, είναι όλα αυτά. Εάν δεν υπάρχει, νομίζω μπορούμε να κλείσουμε εδώ τη συνάντησή μας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ εσείς, Θεοδοσίου, για την τροφή που μας έδωσες. Ευχαριστώ και εγώ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Βασικά μου δώσατε μια πολύ καλή αφορμή να σκεφτώ διάφορα πράγματα και να καταλήξω στα κενά και στα θετικά μου. Έτσι, ελπίζω την επόμενη φάση να είναι πιο ολοκληρωμένο. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε Να πάρα είσαι πολύ. καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ και εγώ. Ευχαριστούμε. Τα λέμε. Ευχαριστούμε Καλά, όλους, φιλιά, όλες τα σας. λέμε. Γεια, γεια, γεια.